Στο προηγούμενο μάθημα, λοιπόν, ξεκινήσαμε το 7ο και τελευταίο κεφάλαιο των σημειώσεων. Μπορείτε να βρείτε το αντίστοιχο αρχείο των διαφανειών στο Moodle. Σε τι αναφέρεται? Αναφέρεται βασικά στις ακολουθίες σε πρώτη φάση, γιατί είναι ένα βασικό δομικό συστατικό για αυτό το κεφάλαιο. Αλλά επειδή οι ακολουθίες ακριβώς είναι ένα πολύ γενικό εργαλείο, βρίσκουμε σε αυτές διάφορες εφαρμογές. Ποιες είναι οι δύο εφαρμογές που μας ενδιαφέρουν εμάς? Η μία εφαρμογή είναι η μετατροπή αναδρομικών σχέσεων, βέβαια πολύ συγκεκριμένης μορφής, γραμμικών αναδρομικών σχέσεων σε κλειστή μορφή. Θα εξηγήσω σε λίγο, θα υπενθυμίσω μάλλον αυτά που είπα την προηγούμενη φορά. Και η άλλη εφαρμογή που βέβαια έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και σε σχέση με αυτά που έχουμε πει ήδη, είναι η επίλυση συνδυαστικών προβλημάτων με τη βοήθεια γεννητριών συναρτήσεων. Τι είναι η γεννήτρια συναρτήση? Λοιπόν, είναι ένα εργαλείο παράστασης, θα έλεγα, ακολουθιών σε μια πιο συμπαγή μορφή, σε μια μορφή η οποία έχει ουσιαστικά τη λογική της σειράς, της δυναμοσειράς για την ακρίβεια, και η οποία υπό κατάλληλες προϋποθέσεις αντιπροσωπεύει μοναδικά την ακολουθία που θέλουμε να παραστήσουμε. Για να τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Τι είναι ακολουθία? Ακολουθία, όπως εξήγησα την άλλη φορά, είναι ουσιαστικά μία συνάρτηση, όπως είναι οι συναρτήσεις που ξέρετε, οι πραγματικές συναρτήσεις πραγματικής μεταβλητής. Η διαφορά είναι ότι η ακολουθία είναι πραγματική συνάρτηση, με την έννοια ότι παίρνει τιμές πραγματικούς αριθμούς, αλλά όχι πραγματικής μεταβλητής, όχι δηλαδή δεν έχει πεδίο ορισμού τους πραγματικούς αριθμούς, αλλά τους φυσικούς αριθμούς. Είναι πάντως μια συνάρτηση, δεν τίποτα περισσότερο. Επειδή το σύνολο των φυσικών αριθμών είναι απλούστερο από αυτό των πραγματικών, το έχουμε δει αυτό ακόμη και στο πρώτο κεφάλαιο, έτσι, ότι ακόμη και σαν άπειρο, σαν τύπος απείρου, είναι το πρώτο σκαλοπάτι η φυσική αριθμή, το πρώτο σύνολο που είναι άπειρο. Η πραγματική είναι στο επόμενο σκαλοπάτι, θεωρητικά. Είναι ευκολότερο να ορισμένα πράγματα να οριστούν με τη βοήθεια ακολουθιών. Αντί λοιπόν να γράφουμε ένα πολύ ωραίο συμβολισμό α παρένθεση n, όπως γράφουμε f παρένθεση χ, ας πούμε, για να πούμε ότι είναι η τιμή της συνάρτησης f στο σημείο χ, εδώ γράφουμε α με δείκτη n. Και αυτό το α με δείκτη n λέγεται γενικός όρος της ακολουθίας. Οι όροι της ακολουθίας είναι ουσιαστικά οι διακριτές τιμές που παίρνει η ακολουθία αυτή ανάλογα με το δείκτη. Δηλαδή, ο πρώτος όρος της ακολουθίας είναι ο α0, ο δεύτερος είναι ο α1, ο τρίτος ο α2. Ο νιωστός όρος της ακολουθίας. Τώρα, και αυτό δεν είναι ακριβώς έτσι, εξαρτάται από πού ξεκινάει ο δείκτης, η αρρύθμιση. Ο νιωστός όρος της ακολουθίας κανονικά θα ήταν ο α με δείκτη n πλην 1, αν ξεκινάμε από το 0. Αν ξεκινάμε από το α1, σαν πρωτόρο, τότε ο νιωστός όρος της ακολουθίας είναι ο α1. Τέλος πάντων, αυτό δεν είναι τώρα, είναι θέμα σύμβασης. Εγώ συνήθως χρησιμοποιώ ακολουθίες οι οποίες έχουν σαν βάση του, σαν πρώτο όρο τους, το α0. Τι καινούριο μπορούν να μας πούν οι ακολουθίες, τι δυνατότητες μας προσφέρουν? Αφενός οι ακολουθίες μπορούν να περιγραφούν μέσω ενός κλειστού τύπου, όπως και οι συναρτήσεις. Δηλαδή, όπως λέμε f του χ ίσον χ τετράγωνο συν 1, έχουμε μια συνάρτηση δηλαδή πραγματική, η οποία παίρνει πραγματικές τιμές στο χ και απεικονίζει τις τιμές αυτές μέσω του τύπου χ τετράγωνο συν 1. Το ίδιο υπάρχει και εδώ φυσικά, έτσι. Μπορεί να έχει κανείς μια ακολουθία αn, τις οποίες οι τιμές, οι όροι δηλαδή, προκύπτουν ως συνάρτηση του n. Από μια αλγεβρική φόρμουλα δηλαδή, που εμπλέκει το n. Το πλεονέκτημα που έχει αυτή η περιγραφή είναι ότι μπορώ πολύ εύκολα να υπολογίσω οποιοδήποτε όρο της ακολουθίας. Με την ίδια ευκολία δηλαδή που υπολογίζω, ας πούμε, το f του 100 σε μια συνάρτηση, αντίστοιχα μπορώ να βρω τον όρο α100 τη συγκεκριμένη ακολουθία. Δεν έχω παρά να αντικαταστήσω όπου είναι το 100 και να κάνω τις πράξεις. Αυτό είναι μία όψη του πράγματος. Οι ακολουθίες όμως έχουν κάτι άλλο, που δεν, μια περιγραφή, η οποία τουλάχιστον έτσι στα κλασικά μαθηματικά, αυτά που διδάσκεστε στο σχολείο, δεν τη συναντάμε στις συναρτήσεις. Και αυτή η μορφή είναι η λεγόμενη αναδρομική περιγραφή, η αναδρομική μορφή της ακολουθίας. Τι είναι η αναδρομική μορφή? Επειδή ακριβώς το σύνολο αφετηρίας, το πεδίο ορισμού, είναι διακριτό σύνολο, άπειρο αλλά διακριτό, έχω τη δυνατότητα να εκφράζω το γενικό όρο της ακολουθίας μερικές φορές συναρτήσει ενός ή περισσότερων προηγούμενων όρων της.
Γιατί να το κάνω αυτό? Γιατί μερικές φορές σε αρκετά προβλήματα αυτός είναι ο φυσικός τρόπος περιγραφής του προβλήματος. Ας πούμε, το κλασικό παράδειγμα είναι αυτό του ανατοκισμού. Ο ανατοκισμός, να θυμίσω, είναι η διαδικασία που, ας πούμε, χρησιμοποιείται από τις τράπεζες όταν κάνω μια κατάθεση. Αν καταθέσω λοιπόν ένα ποσό α0 1η του 2021, ας πούμε, ξέρω ότι η τράπεζα θα μου δώσει ένα επιτόκιο ε. Το ε αυτό είναι ένα κλάσμα της μονάδας, ας πούμε είναι 1%, 0,01 δηλαδή. Ξέρω ότι στο τέλος του 2021, 1η δηλαδή του 2022, θα έχω ένα ποσό α1, το οποίο θα έχει προκύψει πώς? Από το α0, αν του προσθέσω τον τόκο που αντιστοιχεί στο κεφάλαιό μου. Δηλαδή, αν βάλω 1.000 ευρώ, ας πούμε, σήμερα και το επιτόκιο είναι 1%, στο τέλος του χρόνου ή στην αρχή της επόμενης χρονιάς, την πρώτη μέρα της επόμενης χρονιάς, θα έχω 1.010 ευρώ. Ναι, όμως αυτή η διαδικασία, εφόσον δεν κάνω αναλήψεις και καταθέσεις, εφόσον αφήσω το κεφάλαιο σταθερό, αυτή η διαδικασία υπόκειται στη λογική του ανατοκισμού, που σημαίνει τι? Ότι οι τόκοι που προσθέθηκαν στο λογαριασμό μου στο τέλος της πρώτης χρονιάς, για τη δεύτερη χρονιά πλέον λειτουργούν πώς? Ως κεφάλαιο. Αυτό σημαίνει ότι τη δεύτερη χρονιά θα πάρω τους τόκους που αντιστοιχούν στο κεφάλαιο των 1.010 ευρώ. Έτσι θα πάρω, ας πούμε, ουσιαστικά 10,1 ευρώ την επόμενη χρονιά τόκο. Άρα θα φτάσω τα 1.020,1 ευρώ. Η ιδέα πάντως είναι ότι σε κάθε περίπτωση, για κάθε χρονιά, αν α1 είναι το κεφάλαιο στην αρχή της χρονιάς N, ας το πούμε έτσι, με τη σύμβαση ότι το α0 είναι το αρχικό κεφάλαιο που καταθέτω, το α1 σε κάθε περίπτωση περιγράφεται πώς? Με φυσικό τρόπο, αν αναλύσουμε το πρόβλημα, ότι είναι το κεφάλαιο που κατέθεσα ή που υπήρχε στο λογαριασμό μου στην αρχή της χρονιάς N, ή αν θέλετε στο τέλος της χρονιάς N+1, το ίδιο πράγμα είναι, συν ε φορές το κεφάλαιο αυτό, το ίδιο κεφάλαιο. Γιατί αυτό είναι που τοκίζεται σε κάθε περίπτωση. Ή αν θέλετε να το γράψετε πιο συνοπτικά, γράφετε έτσι, ότι το α1 είναι 1 συν ε φορές το α1+1. Δηλαδή, αν το επιτόκιο, ας πούμε, είναι 0,01, για να βρείτε σε κάθε χρονιά τι θα προκύψει ως νέο κεφάλαιο, με το πέρασμά της, δεν έχετε παρά να πολλαπλασιάσετε το κεφάλαιο της προηγούμενης χρονιάς με 1,01. Ναι, αλλά το ερώτημα είναι το εξής τώρα. Καλή αυτή η περιγραφή, αλλά αν σας ζητήσω εγώ τον όρο α100, τι πρέπει να κάνετε? Πρέπει να καθίσετε, αν δεν ξέρετε τον κλειστό τύπο, και να φτιάξετε ένα πρόγραμμα, ας πούμε, στον υπολογιστή ή σε ένα φύλλο Excel, να εφαρμόσετε αυτή τη λογική, την αναδρομική, για να υπολογίσετε τον εκατοστό ή τον 101ο όρο, ουσιαστικά, γιατί αυτό είναι. Εφαρμόζοντας διαδοχικά αυτή τη διαδικασία. Βέβαια, στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να πω ότι η μετατροπή σε κλειστό τύπο είναι πολύ εύκολη. Έτσι. Δηλαδή, νομίζω ότι είχα δείξει την άλλη φορά, να μην το ξαναεξηγήσω τώρα, ότι τελικά, αν πάρει κανείς και το αναλύσει λίγο το πράγμα, εύκολα προκύπτει ότι το α1 στο συγκεκριμένο πρόβλημα, έτσι, είναι 1 συν ε επί α0, που είναι το αρχικό κεφάλαιο, όπου το 1 συν ε μπαίνει στην n. Απλά. Αν καθίσετε και αναλύσετε, δηλαδή πώς βγαίνει το α1, πώς βγαίνει το α2, πώς βγαίνει το α3, θα υποψιαστείτε αυτή τη φόρμουλα. Για να την επιβεβαιώσετε, θεωρητικά αρκεί να αποδείξετε παγωγικά την υποψία σας, τον ισχυρισμό σας. Έτσι. Άρα λοιπόν, εδώ τώρα πλέον δείτε τη διαφορά σε σχέση με αυτό. Αν θέλω το α100, δεν έχω παρά να αντικαταστήσω εδώ 100, να υψώσω το 1,01 στην εκατοστή με ένα κομπιουτεράκι και να πολλαπλασιάσω το αρχικό κεφάλαιο. Αυτό είναι ο ρόλο. Πράγμα που δεν είχα δυνατότητα να το κάνω αν είχα απλά την αναδρομική μορφή της ακολουθίας. Οι αναδρομικές ακολουθίες, ξαναλέω, σε πολλές περιπτώσεις, σε αναδρομικούς αλγορίθμους, περιγράφουν με φυσικό τρόπο το πώς εξελίσσεται ένα μέγεθος το οποίο εξαρτάται από ένα φυσικό αριθμό. Γνωστές αναδρομικές ακολουθίες. Είχα αναφέρει την προηγούμενη φορά το παράδειγμα της ακολουθίας Φιμπονάτσι, δεν ξέρω αν την έχετε ακουστά, ότι η ακολουθία Φιμπονάτσι είναι μια ακολουθία η οποία ξεκινάει με τους δύο πρώτους όρους. Τώρα εξαρτάται και αυτό πώς το ορίζει κανείς, από πού ξεκινάει. Αν πούμε ότι ξεκινάει από το F1, από τον πρώτο όρο να έχει δείκτη 1, οι δύο πρώτοι όροι ισούνται με μονάδα. Ο όρος λοιπόν 3, το F3, προκύπτει από το άθροισμα των 2, 1 και 1 κάνει 2. Ο F4 προκύπτει αθροίζοντας το 2 με το 3. 2 και 1 κάνει 3, ας πούμε.
και πάει λέγοντας. Μια πολύ γνωστή ακολουθία που είχε αναδρομική μορφή, έτσι, δεύτερης τάξης, όπως λέμε κιόλας, γιατί ο νιωστός όρος εξαρτάται από τους δύο προηγούμενους και όχι από έναν προηγούμενο, όπως ήταν πριν στον ανατοκισμό. Το ερώτημα είναι, μπορώ να προβλέψω τον όρο F100? Από αυτή τη σχέση όχι εύκολα. Και γενικά όχι εύκολα, γιατί αν καθίσει κανείς να το λύσει αυτό το αναδρομικό πρόβλημα, να μετατρέψει δηλαδή την ακολουθία σε κλειστή μορφή, θα συναντήσει κάποιες δυσκολίες ή κάποιες τεχνικές δυσκολίες, λύνεται παρόλα αυτά. Έτσι. Και μάλιστα το ενδιαφέρον είναι ότι στη διαδικασία αυτή προκύπτει και ένας περίεργος αριθμός που είναι γνωστός από την αρχαιότητα, που λέγεται ο λόγος της χρυσής τομής, την τροφή. Που για κάποιο λόγο, εντάξει, ίσως όχι ακριβώς σύμπτωση, αλλά έχει κάποιο λόγο που εμφανίζεται και εδώ. Άρα λοιπόν, οι ακολουθίες είναι ουσιαστικά συναρτήσεις, οι οποίες έχουν σαν πεδίο ένα διακριτό σύνολο τους φυσικούς αριθμούς, και το ενδιαφέρον είναι ότι στις ακολουθίες μπορεί να έχουμε και αναδρομικούς ορισμούς, πράγμα που δεν έχουμε στις συναρτήσεις, στις πραγματικές που γνωρίζετε ήδη. Παρ' όλα αυτά, σας λέω, συνήθως ένα ζητούμενο είναι να μπορέσει κανείς να εξακριβώσει ποιος είναι ο κλειστός τύπος, εφόσον γίνεται αυτό, για μια συγκεκριμένη αναδρομική ακολουθία. Είναι ένα από τα προβλήματα που εν μέρει θα μπορέσουμε να απαντήσουμε, να λύσουμε. Τώρα, είχα δείξει δύο γνωστές ακολουθίες στην αριθμητική πρόοδο. Η αριθμητική πρόοδος είναι ουσιαστικά, ίσως να την έχετε διδαχθεί και στο σχολείο, μια ακολουθία η οποία ξεκινάει από κάποιο αριθμό, κάποιο πρώτο όρο, τον α0, και σε κάθε βήμα της αυξάνει κατά ένα σταθερό αριθμό β, που το λέμε βήμα. Η αναδρομική περιγραφή είναι αυτή, δηλαδή, ότι ο νιωστός όρος προκύπτει από τον προηγούμενο αν του προσθέσουμε β. Ή ο κλειστός τύπος που εύκολα είναι προβλέψιμος από αυτή τη διαδικασία είναι ότι πάρετε τον αρχικό όρο, αν θέλετε να βρείτε τον νιωστό, και προσθέσετε νη φορές το β. Αυτό θα σας δώσει τον νιωστό όρο απευθείας συναρτήσεων του n και του α0. Είναι μια ακολουθία η οποία αυξάνεται, όπως λέμε, γραμμικά. Δηλαδή, αν προσπαθούσα να δω κάτι σαν γραφική παράσταση, τα σημεία δηλαδή που δημιουργούνται στο καρτεσιανό επίπεδο από την ακολουθία αυτή, θα βλέπατε ότι πέφτουν πάνω σε μια ευθεία. Δηλαδή, πολύ σύντομα να κάνω αυτό το σχηματάκι. Φανταστείτε ότι αν βάλω εδώ τους φυσικούς αριθμούς 0, 1, 2, 3 κτλ. Αυτοί οι αριθμοί πέφτουν πάνω σε μια ευθεία, να την κάνω με διακεκομένη γραμμή. Ας πούμε το β είναι θετικό, έτσι, και αυξάνει η ακολουθία. Τα σημεία λοιπόν πέφτουν εδώ. Εδώ είναι το α0, εδώ είναι το α1, εδώ είναι το α2, εδώ είναι το α3, το α4 και πάει λέγοντας. Πάντως αυξάνει με σχετικά ομαλό αριθμό, με σταθερό ρυθμό, αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Ξεκινώντας από το α0. Και σε κάθε βήμα αυξάνεται κατά β. Μάλιστα υπάρχει ένας τύπος ο οποίος δίνει το άθροισμα των n πρώτων όρων της ακολουθίας αυτής, δεδομένου του α0 και του β, ο οποίος είναι αυτός. Εντάξει, τώρα αυτό δεν θα το πολύ χρησιμοποιήσουμε, δεν επιμένω. Πιο μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει η γεωμετρική πρόοδος. Είναι κάτι αντίστοιχο. Ξεκινάμε από ένα αρχικό όρο, α0, και σε κάθε βήμα, για να βρούμε τον επόμενο όρο, πολλαπλασιάζουμε τώρα με ένα σταθερό αριθμό, που το λέμε λόγο της γεωμετρικής πρόοδου, και το συμβολίζουμε συνήθως με αυτό το λάμδα. Η αναδρομική λοιπόν σχέση είναι ότι κάθε όρος α1 προκύπτει πολλαπλασιάζοντας τον προηγούμενο με λάμδα. Αν το καλοσκεφτείτε, αυτή είναι ακριβώς η μορφή που είχαμε πριν στον ανατοκισμό, που έλεγε το α1 θα ισούται με 1 συν ε επί α πλην 1. Το λάμδα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση ήταν το 1 συν ε, έτσι. Άρα η γεωμετρική πρόοδος μπορεί να εφαρμοστεί, ας πούμε, στον ανατοκισμό. Και στα οικονομικά μαθηματικά εφαρμόζεται κατά κόρα η γεωμετρική πρόοδος, γιατί συνεχώς εμφανίζονται τέτοιου είδους διαδικασίες ανατοκισμού, είτε σε περίπτωση καταθέσεων, είτε σε περίπτωση δανεισμού. Ο κλειστός τύπος αποδεικνύεται εύκολα ότι είναι αυτός. Ότι υψώστε το λάμδα στην n και πολλαπλασιάστε επί α0 και παίρνετε απευθείας τον όρο που μας ενδιαφέρει. Αυτό στο οποίο θέλω να σταθώ είναι ότι υπάρχει ένας τύπος, μια ταυτότητα ουσιαστικά είναι αυτή, που δίνει το άθροισμα των n πρώτων όρων γεωμετρικής πρόοδου. Δηλαδή, αν θέλετε, αγνοήστε το α0 προς το παρόν,
πόσο κάνει αυτό το 1 και λάμδα τετράγωνο μέχρι το λάμδα στην n+1. Η απάντηση είναι ότι αυτή η παρένθεση δίνει αυτό εδώ το κλάσμα. Και αν θέλετε να το επιβεβαιώσετε, δεν έχετε παρά να πολλαπλασιάσετε τον παρονομαστή, το 1 πλην λάμδα, με αυτή την ποσότητα. Εφαρμόζοντας την επιμεριστική ιδιότητα, θα δείτε ότι όλοι οι ενδιάμεσοι όροι απλοποιούνται και μένει μόνο ο πρώτος, ο 1, και αυτό που προκύπτει από τον πολλαπλασιασμό του λάμδα στην n+1 επί λάμδα, που είναι το μείον λάμδα στην n τελικά. Αυτό είναι μια αλγευρική ταυτότητα. Και βέβαια, επειδή όλο αυτό πολλαπλασιάζεται επί α0, το έχουμε και εδώ, μας συνοδεύει. Ναι, να ακούσω. Κάτι μου λέτε στο chat, αλλά τώρα δεν μπορώ να δω το chat γιατί είναι. Μπορώ να καταλάβω γιατί μου το έχει εξαφανίσει το chat. Εδώ είμαστε. Πρακτικά αυτό δεν θα ήταν πολύ δύσκολο να υπολογιστεί λόγω της εκθετικής αύξησης του. Ναι. Τι πρακτικά δηλαδή? Το ίδιο το μέγεθος, το α1, αν ο λόγος είναι μεγαλύτερος της μονάδας, αυτό έλεγα για την προηγούμενη φορά, ότι όλα αυτά με τις πανδημίες, ας πούμε, που συζητάμε τώρα, που μας έλεγε ο Τσιόδρας, ας πούμε, στην αρχή της πανδημίας για το λόγο R0 και κάτι τέτοιο, είναι ουσιαστικά ένας λόγος γεωμετρικής πρόοδου. Αν το R0, το λάμδα είναι 2, αυτή η ακολουθία πράγματι αυξάνει πάρα πολύ γρήγορα. Έτσι. Το 2 στην τρίτη, στην τετάρτη, στην πέμπτη, ίσως είναι σχετικά μικροί αριθμοί, αλλά αν δοκιμάσετε το 2 στη δεκάτη, αμέσως έχετε φτάσει στο 1000. Αν δοκιμάσετε το 2 στην 30, έχετε φτάσει σε δισεκατομμύριο. Έτσι. Αν δοκιμάσετε το 2 στην 100, είναι απίστευτα μεγάλος αριθμός. Πράγματι, ο λόγος έχει σημασία. Αν από την άλλη μεριά όμως ο λόγος είναι μικρότερος κατά απόλυτη τιμή της μονάδας, τότε αυτό το μέγεθος, το λάμδα, τίνει προς το 0. Αυτή είναι η ιδέα. Αυτό μας δίνει λοιπόν την ευκαιρία να πούμε ότι αν το λάμδα είναι κατά απόλυτη τιμή μικρότερο της μονάδας, είναι 0,5 ας πούμε, τότε τι γίνεται εδώ πέρα? Αν πάρει κανείς και αθροίσει από το 0 έως το άπειρο, και όχι ως το n+1, πρακτικά δηλαδή, αν πάρουμε το όριο της ακολουθίας SN, όταν το n είναι στο συνάπειρο. Ουσιαστικά, σκεφτείτε τι θα γίνει έτσι όπως είναι εδώ το κλάσμα, το λάμδα στην n το ίδιο τίνει στο 0, άρα αυτός ο όρος εξαφανίζεται. Γιατί μένει στον αριθμητή α0 επί 1 προς n πλην λάμδα. Αυτό είναι λοιπόν αυτό το άθροισμα απείρων όρων γεωμετρικής πρόοδου, το οποίο υπάρχει βέβαια υπό τη βασική προϋπόθεση ότι το λάμδα, ο λόγος δηλαδή κατά απόλυτη τιμή, είναι μικρότερος της μονάδας. Εξάλλου για λάμδα ίσον 1 δεν ορίζεται καν. Καταλαβαίνετε, απειρίζει το παραγωγιστής. Για λάμδα μεγαλύτερα της μονάδας, αυτή εδώ η ποσότητα είναι στο συνάπειρο, οπότε θα δυσκόλευε πολύ το πράγμα. Για αριθμούς μικρότερους ή ίσως του μείον 1, τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Εκεί δεν έχουμε πλέον ούτε καν όριο για το λάμδα στην n. Αυτή λοιπόν είναι μια πολύ βασική ακολουθία και νομίζω αξίζει τον κόπο να θυμόσαστε αυτό, ότι το άθροισμα απείρων όρων αυτής εδώ της ποσότητας, όταν το n είναι στο άπειρο, είναι 1 προς 1 πλην λάμδα. Το α0 σας λέω είναι καθαρά έτσι. Ένα επιπλέον στοιχείο για να γενικεύσουμε στην περίπτωση του μη μοναδιαίου αρχικού. Πράξη ακολουθιών, καλά τις είχα εξηγήσει την προηγούμενη φορά. Είχαμε μείνει νομίζω στους διονυμικούς συντελεστές, όπου από τους διονυμικούς συντελεστές θέλω να σας μείνω δύο πράγματα. Ότι έχουμε δύο τύπους διονυμικού συντελεστή. Ο κλασικός διονυμικός συντελεστής δίνει το ανάπτυγμα, είναι, ας το πούμε έτσι, μια ταυτότητα που δίνει το α συν β, το άθροισμα δηλαδή δύο αριθμών στην ιωστή. Όχι τυχαία το ανάπτυγμα αυτό εμπλέκει μια ποσότητα που ονομάζεται διονυμικός συντελεστής, η οποία συμπίπτει με αυτό που έχουμε συναντήσει ήδη στη συνδυαστική ως το πλήθος των συνδυασμών R από N αντικειμένων χωρίς επανάληψη. Απλά συμβολίζεται έτσι. Δεν είναι κλάσμα, προσέξτε, δεν είναι N δια R αυτό. Είναι μια ποσότητα η οποία δίνεται από το πηλίκο του παραγωγικού N στον αριθμητή προς R παραγωγικό προς N πλην R στον παραγωγιστή. Λέγεται διονυμικός συντελεστής. Είναι ουσιαστικά αυτή η ποσότητα που την έχουμε ξαναλέω συναντήσει. Αυτό τι κάνει λοιπόν? Αυτό γενικεύει ουσιαστικά τύπους όπως το α συν β στο τετράγωνο, ταυτότητα δηλαδή που τις γνωρίζετε, ας πούμε το α συν β στο τετράγωνο, αν το θυμόσαστε από το σχολείο, ελπίζω, είναι αυτό. Αυτό έχει προκύψει από
είναι ειδική περίπτωση, θα λέει κανείς, του τύπου που είδατε πριν. Τώρα, το α συν β στην τρίτη αντίστοιχα ήταν γνωστό ήδη σαν ταυτότητα από το σχολείο. Ίσως να μην το θυμόσαστε, αλλά είναι αυτό. Αλλά γενικά μπορώ να βρω οποιονδήποτε, το ανάπτυμα οποιοδήποτε θετικού εκθέτη. Δηλαδή, ας πούμε, α συν β στην πέμπτη. Πώς δουλεύει ο τύπος πρακτικά. Πολύ γρήγορα να το δείξω πάλι, γιατί αξίζει τον κόπο. Τι κάνω. Έχω λοιπόν δύο προστατέους εδώ μέσα. Είναι διώνυμο αυτό, γι' αυτό και λέγεται διωνυμικό ανάπτυγμα. Τι κάνω. Γράφω τον έναν από τους δύο, δεν έχει σημασία ποιον, τουλάχιστον σε αυτή τη μορφή. Γράφω τον έναν λοιπόν σε αύξουσες δυνάμεις και τον άλλον σε ευθύνουσες δυνάμεις. Για να έχω έτσι μια ομοιομορφία με τα από πάνω, φανταστείτε λοιπόν ότι ξεκινάω το α από α στην πέμπτη και σε κάθε βήμα μειώνω κατά ένα. Α στην πρώτη δεν το γράφω και το 1 που είναι το α στη μηδενική επίσης δεν το γράφω τώρα. Τώρα, οι δυνάμεις του β αντίστοιχα εμφανίζονται να πολλαπλασιάζουν αυτές τις δυνάμεις του α σε αύξουσα σειρά, σε αύξουσα εξέτη. Δηλαδή, ο πρώτος όρος είναι β στη μηδενική, εδώ δεν το γράφω καθόλου. Εδώ είναι β στην πρώτη, έχει β. Εδώ είναι β στο τετράγωνο. Εδώ είναι β στην τρίτη και εδώ είναι β στην τετάρτη. Και βέβαια υπάρχει και ακόμη ένας όρος, ο οποίος είναι ο β στην πέμπτη. Ή αν θέλετε εμπειρικά να το θυμόσαστε, το άθροισμα των εξαιτών των δύο προσθετέων εδώ, του διονύμου, είναι πάντα 5. 3 και 2, 2 και 3, 1 και 4, 4 και 1, 5 και 0, 5 και 0. Και από εκεί και πέρα κάθε ένας από αυτούς τους όρους πολλαπλασιάζεται με ένα διονυμικό συντελεστή, ο οποίος πρέπει να υπολογιστεί. Αλλά ένα πρώτο εργαλείο είναι το εξής που πρέπει να αναφέρω. Για να βάλω εδώ τα συν, τι χρειάζονται. Ένα πρώτο είναι ότι οι δύο ακραίοι διανομικοί συντελεστές, οι οποίοι θα ήταν ποιοι, να τους γράψω λίγο, ας πούμε εδώ, ο 5-0 είναι ίσος με τον 5-5. Γιατί ο 5-0 θα μπαινε εδώ, ας πούμε, ο 5-5 θα μπαινε στο β στην πέμπτη. Αυτοί οι δύο είναι ουσιαστικά το παραγωγικό του 5 προς το παραγωγικό του 5 προς το παραγωγικό του 0. Όπως και αν τους υπολογίσετε, θα δίνουν το ίδιο αποτέλεσμα. Και αυτό κάνει πάντα 1. Άρα οι ακραίοι δύο συντελεστές είναι πάντα 1. Δεν χρειάζεται να βάλω τίποτα μπροστά από το α στην πέμπτη και από το β στην πέμπτη. Ομοίως οι συμμετρικοί είναι πάντα ίδιοι. Δηλαδή τώρα έχω εδώ το R είναι 4 ας πούμε. Θα γράψω λίγο εδώ δίπλα. Άρα έχω 5, 1 είναι ο ένας συντελεστής και ο ίσος του είναι, δείτε λίγο, ο συμμετρικός του, αυτός, ο 5, 4. Και οι δύο αυτοί, αν κάνετε τις πράξεις, δίνουν 5 παραγωγικό, 4 παραγωγικό, 1 παραγωγικό και μετά την απλοποίηση δίνουν 1. Δίνουν 5. Έτσι, το 5 παραγωγικό με το 4 παραγωγικό είναι 5. Αυτό το 5 λοιπόν μπαίνει εδώ. Εδώ και εδώ. Και τέλος αυτοί οι δύο που πάλι είναι ίδιοι, αν πάω να τους υπολογίσω, είναι ο 5-2 ας πούμε που ισούται με τον 5-3, είναι 5 παραγωγικό δια 3 παραγωγικό δια 2 παραγωγικό και αυτό κάνει πόσο, αν κάνετε τις απλοποίησεις, σκεφτείτε το 5 παραγωγικό είναι 1 επί 2 επί 3 επί 4 επί 5, το 3 παραγωγικό απλοποιεί το 1, 2, 3, στον αριθμητή μένει λοιπόν 4 επί 5 δια 2, 20 δια 2 που κάνει 10. Το 10 λοιπόν μπαίνει εδώ και εδώ. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο αναπτύσσετε πρακτικά ένα διανομικό ανάπτυγμα, σαν και αυτό εδώ που βλέπετε. Τώρα, η διαδικασία αυτή γενικεύεται, δεν θέλω να τώρα μη φάω και όλη την ώρα εξηγώντας το προηγούμενο μάθημα, στην περίπτωση που ο εκθέτης είναι αρνητικός. Και βέβαια, σε πρώτη φάση οπτικά δίνεται αυτός ο τύπος, ο οποίος μοιάζει πάρα πολύ με τον τύπο του κλασικού διανομικού αναπτύγματος. Ξαναλέω, παρατηρήστε εδώ να το τονίσω λίγο, ότι εδώ μιλάμε για ένα θετικό, Ο εκθέτης δηλαδή εδώ είναι θετικός αριθμός. Α συν β στην πέμπτη, στην τρίτη, στην ογδόη, στην εκατοστή. Όμως εδώ μιλάμε για ένα αρνητικό. Αυτό εδώ είναι -3, -5. Δηλαδή, αν θέλετε μπορώ να το γράψω και έτσι. Είναι σαν να λέμε 1
προς α συν β εις τη μείον 1. Αν το n είναι μείον 3, αυτό γίνεται συν 3. 1 προς α συν β εις τη μείον 1. Και βέβαια να πω ότι εδώ γίνεται αυτό το ανάπτυγμα που κακώς δεν το αναφέρω εδώ, δεν θέλω να μπλέκω πολύ ανάλυση τώρα, γι' αυτό δεν το κάνω, εφόσον το πηλίκο α δια β κατά απόλυτη τιμή είναι μικρότερο της μονάδας. Γιατί τώρα πλέον έχει σημασία ποιος είναι ο α και ποιος είναι ο β. Εν πάση περιπτώσει, η κυριότερη δυσκολία που εξήγησα την προηγούμενη φορά είναι ότι εδώ θα σχηματίσω διανομικούς συντελεστές που έχουν το n αρνητικό. Τα r είναι θετικά, έτσι. Διατρέχουν τους αριθμούς από το 0 στο άπειρο τώρα, όχι ως το n, όπως πριν. Τι είναι μια διαφορά επίσης. Τι γίνεται όμως με τους αρνητικούς εδώ, τις αρνητικές ποσότητες στον διανομικό συντελεστή. Αυτό που είχα δείξει την προηγούμενη φορά είναι ότι υπάρχει μια διαδικασία μετατροπής ουσιαστικά όταν το n, ξαναλέω, είναι αρνητικό. Εδώ. Ότι αυτός ο διανομικός συντελεστής τελικά μπορεί να γραφτεί κατά αυτόν τον τρόπο. Όπου παρατηρήστε αυτή η ποσότητα, τώρα πλέον, είναι θετική. Γιατί το r είναι θετικό, έτσι. Το n είναι αρνητικό, άρα το μείον είναι θετικό, άρα θετικό συν θετικό πλην 1. Αυτό είναι σίγουρα θετικό. Άρα αυτός είναι ένας κλασικός συντελεστής. Αυτό μετατρέπει λοιπόν τον τύπο που είδαμε πριν σε αυτή εδώ τη μορφή. Ξαναλέω, το n όμως είναι αρνητικό, μην το ξεχνάτε εδώ. Το ίδιο το n. Άρα αυτή η ποσότητα είναι θετική και όλα τα άλλα κυλάνε με τον τρόπο που ξέρουμε. Η διαφορά είναι ότι πλέον έχουμε να κάνουμε με μία δυναμοσυρά και όχι με πεπερασμένο άθροισμα. Το οποίο το χρησιμοποιούμε βέβαια αρκετά συχνά. Ναι. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε δεν είναι ότι βγάζουμε το μείον ένα έξω, το αρνητικό πρόσημο. Ναι, ναι. Αλλά μόνο από τον αριθμητή, αυτό εξηγώ εδώ σε αυτή τη διαδικασία. Μόνο από τον αριθμητή, γιατί ο παρονομαστής έτσι και έτσι είναι θετικός. Αφού κάνουν τις κατάλληλες απλοποιήσεις. Ναι, έτσι είναι όντως. Η ουσία του πράγματος είναι αυτή και τελικά νομίζω ότι το ενδιαφέρον για σας είναι αυτό. Δηλαδή αυτό που εμείς θα χρησιμοποιήσουμε κατά κόρ και πρέπει σχεδόν να το μάθετε απ' έξω σαν τύπο, είναι ουσιαστικά η εφαρμογή αυτού του τύπου, όπου προσέξτε λίγο τις διαφορές. Όπου α έχω βάλει το μείον ζ και υπάρχει λόγος που βάζω το α και όχι το β. Όπου β έχω βάλει 1 και επιπλέον, αν παρατηρήσετε, έχω γυρίσει το πρόσημο του n ανάποδα. Δηλαδή, εδώ σε αυτόν τον τύπο το n είναι θετικό. Γι' αυτό έχει το μείον εδώ ορατό. Δηλαδή, είναι 1 μείον ζ στη μείον 4, για παράδειγμα. Το n σε αυτή την περίπτωση είναι το 4 που μπαίνει εδώ μέσα. Είναι μια απλή αντικατάσταση. Τότε λοιπόν τα πράγματα απλοποιούνται σημαντικά γιατί και το ζ βγάζει μια δύναμη εδώ μείον 1 στην r που απλοποιεί τα πράγματα. Αυτός ο τύπος δηλαδή ανάγεται τελικά σε αυτόν. Και βέβαια να πω και εδώ ότι εφόσον το ζ κατά απόλυτη τιμή είναι μικρότερο της μονάδας. Δεν τα αναφέρω αυτά γιατί εντάξει δεν θέλω να σας μπλέξω με σύγκληση, ας πούμε. Αλλά είναι βασικό να το αναφέρω έστω μία φορά. Αν το ζ λοιπόν είναι κατά απόλυτη τιμή μικρότερο της μονάδας, τότε μπορώ να πω ότι έχω αυτό το ανάπτυγμα. Σε τι μας βοηθάει αυτό? Μας βοηθάει, εντάξει τώρα εδώ έχω μερικά παραδείγματα από το κλασικό συντελεστή, αλλά κυρίως θέλω να σταθώ σε αυτό, που το είχα δείξει αναλυτικά την άλλη φορά, ότι μπορώ να βρω αυτό που λέμε το ανάπτυγμα Taylor τελικά, μιας συνάρτησης ρητής, που έχει αυτή τη συγκεκριμένη μορφή όμως, χωρίς να χρησιμοποιήσω παραγόγους και όλα τα εργαλεία που πιθανόν θυμόσαστε από τα μαθηματικά είναι. Δηλαδή, το 1 προς χ πλην 2 στην τρίτη, μπορώ να το γράψω σαν χ πλην 2 στη μείον 3, άρα σαν γενικευμένο διανομικό ανάπτυγμα του χ πλην 2, και να εφαρμόσω αυτή τη διαδικασία μέχρι το τέλος, μετά από απλοποιήσεις, τώρα δεν μπορώ να το κάνω, αν θέλετε δείτε και το βίντεο την προηγούμενη φορά, ώστε να γράψω τελικά αυτή τη συνάρτηση, που είναι μια ρητή συνάρτηση, ειδικής μορφής βέβαια, σαν ένα άθροισμα δυνάμεων του χ. Μια δυναμοσυρά, για την ακρίβεια του χ, η οποία συγκλίνει υπό κατάλληλες προϋποθέσεις. Η προϋπόθεση είναι ότι το χ πρέπει να είναι μικρότερο κατά απόλυτη τιμή του 2 σε αυτή την περίπτωση. Έτσι. Δεν ξέρω τώρα αν έχετε κάνει με τον κύριο Τζάκη, αν μιλήσετε για ακτίνα σύγκλησης. Το λέω αυτό ότι η ακτίνα σύγκληση είναι 2, ας πούμε.
Θα μπορούσε κανείς εναλλακτικά βέβαια να κάνει την ίδια δουλειά, να παραχθεί το ίδιο αποτέλεσμα, χρησιμοποιώντας μόνο τη σειρά Taylor, παραγωγίζοντας δηλαδή. Αλλά και αυτό δεν είναι, θα έλεγα, ευκολότερο. Εδώ είναι, νομίζω, πιο απλό το πράγμα. Αν ξέρει κανείς τον τύπο, μπορεί εύκολα να παράγει το αποτέλεσμα. Ο τύπος που ανέφερα πριν, για το 1 πλην z, που είναι αυτό που χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά, είναι εδώ τον βλέπετε σε εφαρμογή. Δείτε, εδώ τώρα έχω 1 προς 1 μείον z όλο στην Τετάρτη. Έχω ήδη το πρόσημο μείον, το βλέπω, άρα το n είναι το 4. Εδώ πάει λοιπόν n συν r πλην 1. Άρα 4 συν r πλην 1 πάει r συν 3. Και δίνει αυτό το αποτέλεσμα πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Για z κατά πόλη τιμή μικρότερο της μονάδας. Τι τα θέλουμε αυτά. Θα δείτε ότι και ειδικά το δεύτερο, το γενικευμένο ενωδυναμικό ανάπτυγμα και ακόμα ειδικότερα ίσως αυτή τη μορφή που σας δείχνω τώρα. Το θέλουμε γιατί οι γεννήτριες που ανέφερα ήδη στην αρχή του κεφαλαίου είναι ένας τρόπος να παραστήσουμε συνοπτικά με μια συμπαγή μορφή, σε μια συμπαγή μορφή, μια ακολουθία. Πώς? Αντιστοιχίζοντας ουσιαστικά τους όρους της ακολουθίας σε συντελεστές αυτού του αναπτύγματος που βλέπετε εδώ. Δηλαδή, για να το πω και να προτρέξω λίγο πριν πάω στους ορισμούς και σε όλα αυτά πάνω στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Δείτε λίγο τι γίνεται εδώ. Αν πάρετε και διαλέξετε τους όρους εδώ της ακολουθίας που προκύπτει από τους συντελεστές διαδοχικών δυνάμεων του Z. Το ονομάστε αυτό α0, το 4 είναι το α1, το 10 είναι το α2, το 20 είναι το α3 και γενικά από όσο φαίνεται το α1, αν το πω έτσι, είναι ο συντελεστής n συν 3 προς n. Ο δυναμικός συντελεστής, αυτό θα προέκυπτε κάπου παρακάτω. Η ιδέα είναι λοιπόν ότι αυτή την ακολουθία εδώ, σαν γενική μορφή, μπορώ ουσιαστικά να την πακετάρω, ας το πούμε έτσι, να την συμπτύξω σε μια συνάρτηση που την παράγει. Πώς την παράγει? Με τη λογική που σας εξήγησα, ότι αν την αναπτύξω σε δυνάμεις του Z, που έχω τη δυνατότητα να το κάνω εφόσον μιλάω για κάποιους τύπους συναρτήσεων που είναι αυτό που λέμε αναλυτικές, αυτές που μπορούν να υποστούν άπειρες παραγωγής και άρα μπορώ να βρω το ανάπτυγμα Taylor τους γύρω από το 0 για παράδειγμα, όχι για παράδειγμα, γύρω από το 0 και μόνο. Άρα λοιπόν αυτή εδώ η συνάρτηση αντιπροσωπεύει με αυτή την έννοια μοναδικά αυτή την ακολουθία. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Όλους τους όρους της ακολουθίας μπορώ να τους πακετάρω, το πούμε έτσι, να τους συμπτύξω, να τους συμπιέσω και να τους βάλω μέσα σε αυτή την ακολουθία. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι αν ήθελα να σας στείλω αυτή την ακολουθία, κανονικά θα έπρεπε να σας στείλω άπειρους όρους, έτσι. Ή το πιο λογικό να σας στείλω το γενικό όρο της ακολουθίας σε μήνυμα κάπως, να σας πω είναι η τάδε ακολουθία. Εναλλακτικά σας λέω τώρα ότι θα μπορούσα να σας περιγράψω την ίδια ακολουθία μέσω της γεννήτριάς της. Αυτή είναι η ιδέα. Τι το ενδιαφέρον έχει αυτό, ότι τελικά οι πράξεις που μπορούμε να κάνουμε μεταξύ ακολουθιών ή ακόμα περισσότερο στη συνδυαστική πράξεις, πώς θα το πω, οι συνδυαστικές υπό μία έννοια πράξεις που μπορώ να εφαρμόσω στα συνδυαστικά μοντέλα που ήδη ξέρουμε, μπορούν και αυτές να περιγραφούν μέσω αλγευρικών πράξεων στις γεννήτριες συναρτήσεις που περιγράφουν τα προβλήματα. Αυτό είναι το ρεζουμέ της υπόθεσης. Πάμε να δούμε τι είναι η γεννήτρια λοιπόν. Να πω ότι οι γεννήτριες με τις οποίες ξεκινάμε αναφέρονται συχνά ως συνήθεις γεννήτριες συναρτήσεις ή σκέτο-γεννήτριες. Γιατί στο τέλος του κεφαλαίου θα δείτε, εκεί δεν θα επιμείνω και πάρα πολύ βέβαια, και συνήθως αυτό είναι ένα κεφάλαιο της ύλης που εντάξει, δεν το εξετάζω κιόλας, άτυπα δηλαδή το βγάζω εκτός ύλης. Υπάρχουν οι εκθετικές γεννήτριες στον αντίποδα, οι οποίες εφαρμόζονται σε περιπτώσεις που οι συνήθεις γεννήτριες δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Γιατί δεν μπορούν να εφαρμοστούν? Δεν ξέρω τώρα τι γνώση έχετε από τις δυναμοσυρές, από τα μαθηματικά 1, αλλά η ιδέα είναι ότι όταν έχω μία δυναμοσυρά λέγεται ένα άπειρο άθροισμα όπως αυτό, στο οποίο εμφανίζεται τι? Εμφανίζεται μία μεταβλητή ζ, ή χ, ή π, όπως θέλετε, σε αύξησες δυνάμεις, όπως εδώ, ζ στη μηδενική, στην πρώτη, στο τετράγωνο. Κάθε μία στις δυνάμεις αυτές συνοδεύεται από ένα συντελεστή, πολλαπλασιάζεται με ένα συντελεστή, αλλά το ζητούμενο είναι τελικά αυτό εδώ σαν άθροισμα τελικά να είναι υπαρκτή ποσότητα, να είναι ένας αριθμός, να είναι πεπερασμένο το άθροισμα. Τι κάνουμε λοιπόν?
Ανάλογα με τους συντελεστές που μας δίνουν εδώ μπροστά, περιορίζω το ζ μου σε μικρούς γενικά αριθμούς, γιατί καταλαβαίνετε, αν βάλω το ζ να είναι 100 και πάρω δυνάμεις του 100, το 100 στη μηδενική, στην πρώτη, στο τετράγωνο, στην τρίτη, από μόνο του μεγαλώνει πολύ απότομα, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ γρήγορα. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να αθροίζω να αθροίζω αύξουσες ποσότητες, ας πούμε, και παρόλα αυτά να πάρω πεπερασμένο άθροισμα. Άρα τι κάνω? Φροντίζω να στριμώξω το ζ σε μια περιοχή γύρω από το 0, τέτοια ώστε να αντισταθμίζεται οποιαδήποτε πιθανή αύξηση των συντελεστών α1. Δηλαδή οι συντελεστές μπορεί να μεγαλώνουν, αλλά αν μεγαλώνουν με ένα σχετικά αργό ρυθμό, είναι πιο αργές από μια εκθετική, όπως λέμε, τότε είναι εκθετικά φραγμένες, είναι ο όρος ακριβώς, τότε η δυναμοσυρά αποδεικνύεται ότι συγκλίνει, παράγει ένα πεπερασμένο αποτέλεσμα. Υπάρχουν όμως ακολουθίες σε προβλήματα συνδυαστικής, οι οποίες κινούνται πιο γρήγορα από την εκθετική συνάρτηση. Δεν είναι εκθετικά φραγμένες. Άρα λοιπόν εκεί χρειάζομαι ένα άλλο εργαλείο. Η συνήθις γεννήτρια λοιπόν είναι αυτή που βλέπετε εδώ, είναι μια δυναμοσυρά, η οποία εφαρμόζεται βέβαια εφόσον, με ένα αστεράκι δηλαδή, εφόσον είναι πεπερασμένη, έτσι, και υπάρχει αυτό το πράγμα. Ποια είναι λοιπόν η λογική? Η λογική, όπως και εξήγησα ήδη, είναι ότι έχω μία ακολουθία, την οποία, προσέξτε λίγο, μπορώ να την περιγράψω είτε αναδρομικά, είτε με κλειστό τύπο, είτε γενικά με οποιονδήποτε τρόπο, και μπορώ αυτή λοιπόν την ακολουθία να την πακετάρω σε μια συμπαγή μορφή. Πώς? Δημιουργώντας αυτή τη δυναμοσυρά. Δηλαδή κάθε όρος της ακολουθίας παντρεύεται, ας το πούμε έτσι, με μια αντίστοιχη δύναμη του ζ, και όλα αυτά προστίθενται. Εφόσον το άθροισμα αυτό είναι μοναδικό, εφόσον υπάρχει, είναι πεπερασμένο δηλαδή, είναι και μοναδικό. Που σημαίνει τι? Ότι αν ξέρω τους όρους της ακολουθίας, τότε μπορώ να δημιουργήσω τη δυναμοσυρά. Και αν αυτή υπάρχει, όλα καλά. Αντιστρόφως, αν ξέρω τη δυναμοσυρά, ότι είναι κάτι που συγκλίνει, τότε μπορώ να δημιουργήσω την ακολουθία, να την ξεπακετάρω, ας το πούμε έτσι. Άρα είναι ένα πακετάρισμα, γενικά θα έλεγα. Αυτή η διαδικασία λοιπόν, αυτή η συνάρτηση που δημιουργείται από τη δυναμοσυρά, λέγεται συνήθις γεννήτρια συνάρτηση. Για να πάρει βέβαια το όνομα, το προνόμιο της συνάρτησης, να λέγεται συνάρτηση, η δυναμοσυρά, ξαναλέω, πρέπει να είναι πεπερασμένη για κάποιες τιμές του ζ. Που σημαίνει ότι σε αρκετές περιπτώσεις περιορίζουμε το ζ. Δεν μας απασχολούν μας τα θέματα σύγκλησης, απλά θέλει λίγο προσοχή στο τι ακολουθίες εφαρμόζουμε εδώ μέσα. Τι ιδιότητες έχουν οι γεννήτριες? Θα τις περάσω λίγο στα γρήγορα, γιατί θα τις εξηγήσω παρακάτω έτσι και εδώ στη χρήση. Φανταστείτε λοιπόν ότι έχω τρεις ακολουθίες, την A, την B και τη C, των οποίων τη γεννήτρια γνωρίζω. Τη συμβολίζω λοιπόν κατά τη στοιχεία με α κεφαλαίο, B κεφαλαίο και C κεφαλαίο, του ζ. Να πω ότι η μεταβλητή ζ είναι προσδιόριστη, έτσι, δεν της βάζουμε κάποια τιμή. Το πρώτο και πιο έτσι, χαρακτηριστικό και εύκολο που μπορεί να πει κανείς είναι ότι οι γεννήτριες συμπεριφέρονται γραμμικά. Δηλαδή, αν έχω την ακολουθία λάμδα φορές την α και μη φορές τη β, τότε η γεννήτρια αυτού του γραμμικού συνδυασμού προκύπτει από τον αντίστοιχο γραμμικό συνδυασμό των δύο γεννητριών των α και β. 3α1 και 5βn δίνει η γεννήτρια 3 φορές την α του ζ συν 5 φορές τη γεννήτρια του β. Αυτό είναι ενδιαφέρον, ότι αν πάρετε μια ακολουθία α1 της οποίας ξέρετε τη γεννήτρια και θέλετε να βρείτε τη γεννήτρια του γινωμένου λάμδα στην n επί α1, τότε δεν χρειάζεται να μπείτε στον κόπο να κάνετε οποιοδήποτε υπολογισμό, γιατί πολύ απλά αυτό που πρέπει να κάνετε για να βρείτε τη β κεφαλαίο του ζ είναι να πολλαπλασιάσετε τη μεταβλητή ζ επί λάμδα. Να ρωτήσω κάτι. Την πορεία, ναι. Το ζητούμενο στην δεύτερη ιδιότητα είναι να ξέρουμε προηγουμένως και τις δύο γεννήτριες των... Όχι, να ξέρουμε την α μόνο. Αν ξέρουμε την α, να βρούμε τη β. Όπως και στην πρώτη ακολουθία, στην πρώτη ιδιότητα, το ζητούμενο είναι να βρεθεί το σ. Εδώ είναι να βρεθεί το β. Θα το δείτε σε παράδειγμα, σε λίγο, δεν είναι περίεργο. Αντίστοιχα, όταν πολλαπλασιάζω μια γνωστή ακολουθία με την έννοια ότι ξέρω τη γεννήτριά της μεν, τι συμβαίνει? Μπορώ να υπολογίσω λοιπόν τη γεννήτρια της n επί α1
κατά αυτόν τον τρόπο λέει. Δηλαδή, ποιος είναι ο τρόπος? Βρίσκω την παράγωγο της ΑΖ, την παραγωγή σου, δηλαδή τη γεννήτρια της α, και πολλαπλασιάζω επί ζ. Ξαναλέω, το άγνωστο εδώ είναι το β, προφανώς, το β κεφαλαίο του ζ. Τις ιδιότητες αυτές θα τις αφήσω προς το παρόν. Αυτή είναι η ιδιότητα που συνήθως χρησιμοποιούμε, πολύ συχνά, αλλά θα την αφήσω προς το παρόν για όταν φτάσει η ώρα της. Κρατήστε ότι η ιδιότητα 5 είναι πολύ σημαντική μόνο προς το παρόν. Για να μην την εξηγώ τώρα. Να την χρησιμοποιήσω την ώρα που θα μας χρειαστεί για να προκύψει το ζητούμενο. Και επίσης, μια τελευταία ιδιότητα, την οποία βέβαια εμείς δεν θα χρησιμοποιήσουμε πουθενά, αλλά είναι τρομερά σημαντική, είναι αυτή εδώ. Λίγο πολύ ανέφερα κάποια πράγματα την προηγούμενη φορά. Αυτή εδώ η πράξη με το στεράκι που συμβολίζεται λέγεται συνέλιξη ακολουθιών. Στην θεωρία επεξεργασίας σήματος, η συνέλιξη είναι μάλλον η σημαντικότερη πράξη που μπορεί να κάνετε μεταξύ δύο σημάτων, διακριτού χρόνου στην περίπτωση σήματος. Η συνέλιξη είναι ένας περίεργος τρόπος συνάφρησης, ή αν μιλάμε για συναρτήσεις που είναι συνεχούς χρόνου, συνολοκλήρωσης δύο σημάτων. Συνάθρησης, ας το πούμε, ότι με κάποιο τρόπο αθροίζω τους όρους των δύο ακολουθιών. Το ενδιαφέρον είναι ότι η γεννήτρια αυτού του περίεργου εδώ αθροίσματος, που ξαναλέω το συμβολίζουμε με το στεράκι και ονομάζεται συνέλιξη των δύο ακολουθιών, προκύπτει πολύ απλά από το γινόμενο των δύο γεννητριών, της ακολουθίας α και της ακολουθίας β. Αυτό μεταφράζεται στην επεξεργασία σήματος, για να καταλάβετε, που βέβαια δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, αλλά λίγο έτσι επεκτείνοντας κάποιες έννοιες, ότι όταν συνελίσσονται δύο σήματα στο πεδίο του χρόνου, όπως λέμε, τότε στο πεδίο της συχνότητας πολλαπλασιάζονται. Απλά πολλαπλασιάζω, αν θέλω να το πω έτσι με πιο τεχνικούς όρους, τους μετασχηματισμούς Φουργέρ των δύο σημάτων στο πεδίο της συχνότητας. Αυτό είναι κάτι που μου είπατε την άλλη φορά, ότι τώρα στο τρίτο εξάμηνο κάνετε επεξεργασία σήματος, ή στο τέταρτο? Τώρα. Άρα λογικά ίσως να τα έχετε ακούσει και κάπου. Αυτά δεν πρέπει να σας είναι και τελείως ξένοι όροι. Το ακούσαμε. Κύριε, να ρωτήσω, ναι. Μπορούμε να εφαρμόσουμε και εδώ πέρα Φουργέρ? Ναι. Ουσιαστικά, ο διακριτός μετασχηματισμός Φουργέρ είναι μια ειδική περίπτωση, θα έλεγα, της γεννήτριας. Βάλτε όπου ζήτα, το ε στην, πώς πάει τώρα, δεν θυμάμαι καλά, του J ωμέγα. Ε στη μείον J ωμέγα, αν βάλετε στη θέση του ζήτα, προκύπτει ο διακριτός μετασχηματισμός Φουργέρ, αν δεν κάνω λάθος. Καταλάβατε τι λέω, οπότε είναι πλέον ειδική περίπτωση. Ή ο μετασχηματισμός ζ, αν έχετε κάνει μετασχηματισμό ζ, είναι το ίδιο πράγμα με τη γεννήτρια, απλά το ζ είναι αντιστραμμένο, δηλαδή στη θέση του ζ βάλετε ζ στη μείον 1. Είναι αντίστοιχα πράγματα. Γι' αυτό είπα πριν ότι εντάξει, δεν είναι ακριβώς έτσι, όπως θα σας τα πούνε, ας πούμε, στη θεωρία της επεξεργασίας σήματος, αλλά είναι αντίστοιχες έννοιες. Αυτό ίσως θα έλεγαν και γενικότερο σαν έννοια. Αυτές είναι οι ιδιότητες των γεννητριών. Μάλλον πρέπει να κάνω το διάλειμμα πριν περάσω στο παράδειγμα. Ας κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα. Είναι και 3 και 15 συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς εφαρμόζονται αυτές οι ιδιότητες. Και θα δείτε ότι αυτό γίνεται ουσιαστικά για να δημιουργήσω ένα μικρό τυπολόγιο, κατά κάποιο τρόπο για κάποιες γνωστές ακολουθίες, που τις χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά. Έχουμε έτοιμες τις απαντήσεις, δηλαδή ξέρουμε ποιες είναι οι γεννήτριες που τους αντιστοιχούν. Ξεκινάμε λοιπόν. Ένα λεπτό. Η ακολουθία, ας πούμε, η σταθερά α1 1. Ξεκινάμε, βλέπετε, από πολύ απλές περιπτώσεις, έτσι. Ποια είναι η γεννήτριά της και δείτε πώς δουλεύει το πράγμα. Εδώ χρησιμοποιούμε απλά τον ορισμό, δηλαδή λέμε ότι η γεννήτρια δίνεται ουσιαστικά από τη δυναμοσυρά, ξαναλέω, που σε κάθε δύναμη του ζ της μεταβλητής που χρησιμοποιώ αντιστοιχίζω ως συντελεστή τον αντίστοιχο όρο της ακολουθίας. Και βέβαια, επειδή εδώ η ακολουθία είναι σταθερά 1, ουσιαστικά
παντού πολλαπλασιάζω το ζ στην n επί n. Άρα το ερώτημα είναι πόσο κάνει αυτό το άθροισμα. Και θυμίζω τώρα ότι εδώ πρόκειται για ένα άπειρο άθροισμα δυνάμεων του ζ. Εδώ λοιπόν πρέπει να θυμηθούμε εκείνο τον τύπο που έδειξα νωρίτερα στις γεωμετρικές πρόοδους, που είναι αυτός. Μας λέει δηλαδή ότι το άθροισμα των δυνάμεων του λάμδα, αφήστε το α0, το α0 είναι 1 στην περίπτωσή μας, είναι 1 προς 1 πλην λάμδα. Στη θέση του λάμδα τώρα εμείς απλά έχουμε το ζ. Άρα λοιπόν η γεννήτρια που αντιστοιχεί στην ακολουθία α1 ίσον 1 είναι αυτή που βλέπετε εδώ. 1 προς 1 πλην ζ. Με τη σημείωση βέβαια ότι το ζ πρέπει κατά απόλυτη τιμή, δεν μπορεί να βάλετε τιμή 2 ας πούμε, πρέπει κατά απόλυτη τιμή να είναι μικρότερο της μονάδας για να ισχύει αυτή εδώ η σχέση. Παρ' όλα αυτά, να πω κάτι ότι, εντάξει, ίσως για πρώτη και τελευταία φορά εδώ να φέρω την περιοχή σύγκλησης όπως λέμε, το θέμα είναι να υπάρχει περιοχή σύγκλησης, δηλαδή έστω σε μια περιοχή πολύ μικρή γύρω από το 0, να μπορώ να βρω τη γεννήτριά μου, να υπάρχει δηλαδή η γεννήτριά μου. Σε αυτή την περιοχή μπορώ να εκφράσω την ακολουθία, να την πακετάρω αυτό που έλεγα πριν, ως γεννήτρια. Άρα ο πρώτος τύπος ας πούμε, που πρέπει να έχουμε υπόψη μας, που μάλλον γενικεύεται καλύτερα από αυτόν εδώ τον τύπο, β στην n να είναι λάμδα στην n, δεύτερη ακολουθία που συναντάμε γνωστή. Η γεωμετρική πρόοδος η ίδια δηλαδή, απλά με αρχικό όρο 1 και λόγω λάμδα. Από ποια γεννήτρια αντιπροσωπεύεται. Τώρα εδώ υπάρχουν δύο τρόποι να δουλέψουμε. Ή θα παίρνατε τον ορισμό πάλι, και ίσως να το κάνω εγώ, μιας και δεν έχει γραφεί ακόμα το αποτέλεσμα. Αν παίρνετε τον ορισμό, θα πρέπει να πείτε ότι α του ζ είναι το άθροισμα από 0 έως άπειρο του λάμδα στην n επί ζ στην n. Ωραία. Ωραία. Πώς θα βρω αυτό το άθροισμα? Σκέφτομαι πολύ απλά ότι οι δύο δυνάμεις μπορούν να συμπτυχθούν σε μία, να μπουν κάτω από κοινό εκθέτη, κατά αυτόν τον τρόπο. Άρα πάλι δεν έχω ένα άθροισμα απείρων όρων γεωμετρικής προόδου, απλά ο λόγος τώρα είναι λάμδα επί ζ. Άρα είναι ο ίδιος τύπος με πριν, στη θέση του ζ βάλτε λάμδα επί ζ. Και βέβαια εδώ η λεπτομέρεια είναι ότι το γινόμενο λάμδα επί ζ κατά απόλυτη τιμή πρέπει να είναι μικρότερο της μονάδας. Ή αν θέλετε, λύνοντας την ανισότητα αυτή, θα πρέπει το ζ κατά απόλυτη τιμή να είναι μικρότερο του, πώς πάει, του λάμδα, του 1 πλην λάμδα, του 1 προς λάμδα. Δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Μία σκέψη είναι αυτή, δηλαδή να εφαρμόσω τον ορισμό όπως και πριν και να θυμηθώ τον τύπο της γεωμετρικής πρόοδου. Μια δεύτερη σκέψη είναι να εφαρμόσουμε την ιδιότητα που αναφέρθηκε, την ιδιότητα 2. Να τη δούμε λίγο την ιδιότητα 2. Αναφέρουμε σε αυτή εδώ. Που λέει, αν ξέρετε την γεννήτρια της ακολουθίας α και θέλετε να βρείτε τη γεννήτρια της λάμδα στην n επί αn, τότε βάλτε στην μεταβλητή της γεννήτριας της α, όπου ζείτε το λάμδα επί ζ. Και εδώ μας ταιριάζει κουτί, γιατί αν δείτε, στην περίπτωσή μας, μπορώ να πω ότι η βn είναι 1 επί λάμδα στην n. Η 1 δηλαδή είναι η ακολουθία του προηγούμενου βήματος, του προηγούμενου παραδείγματος. Τι κάνουμε λοιπόν για να βρούμε την ακολουθία αυτού του γινωμένου? Δεν έχω παρά να πω ότι βάλετε στη θέση του λάμδα, και αυτό κάναμε και πριν, αν παρατηρήσατε, στη θέση του ζ, λάμδα επί ζ. Και να λοιπόν η απάντηση. Η ίδια απάντηση με αυτή που βγάλαμε χρησιμοποιώντας και τον ορισμό. Απλά με τη βοήθεια της ακολουθίας. Αν μαντεύετε τώρα εδώ τι γίνεται, ακριβώς το αντίστοιχο με πριν. Δηλαδή, εδώ τώρα ταιριάζει να σκεφτώ ότι αυτή εδώ η ακολουθία είναι ουσιαστικά n επί 1. Όπου το 1 πάλι είναι η ακολουθία που χρησιμοποιήσαμε στο πρώτο παράδειγμα. Και αυτό μπορώ να το υπολογίσω με τη βοήθεια τώρα της τρίτης ιδιότητας. n επί αn. Η αn είναι η σταθερά 1 στην περίπτωσή μας. Τι πρέπει να κάνω για να βρω τη γεννήτρια? Πρέπει να πάρω τη γεννήτρια της α, που την ξέρω, να την παραγωγήσω ως προς ζ και να πολλαπλασιάσω και επί ζ.
Αυτό ακριβώς κάνουμε εδώ. Επειδή λοιπόν η CN, βλέπετε σε κάθε μία δίνω και ένα όνομα αντίστοιχα με το ερώτημα, ώστε να μπορούμε να έχουμε εύκολη αναφορά. Τι κάνω λοιπόν, θα παραγωγήσω το 1 προς 1 πλην ζ. Αυτό δίνει 1 προς 1 μείον ζ στο τετράγωνο να κάνει την πράξη. Και βέβαια πρέπει σύμφωνα με τον τύπο να πολλαπλασιάσετε και με ένα ζ. Αυτή λοιπόν είναι η γεννήτρια της ακολουθίας N. Cn ίσον N. Της ταυτοτικής, ας το πούμε, της ακολουθίας. Ο συνδυασμός των δύο πώς μπορεί να προκύψει. Μπορεί να προκύψει με δύο τρόπους. Είτε βλέποντάς το μέσω της ιδιότητας 3, δηλαδή ότι έχω N επιγνωστή ακολουθία, άρα τι κάνω, παραγωγίζω τη γεννήτρια της λάμδα στην N, τέλος πάντων, που είναι η 1 προς 1 μείον λάμδα ζ και πολλαπλασιάζω επί ζ, ή μπορείτε να το δείτε και ανάποδα. Πάρτε τη γεννήτρια της N, που τη βρήκαμε εδώ στο C, στο Γ, και αντικαταστήστε όπου ζ το λάμδα επί ζ, γιατί αυτό πρέπει να κάνετε βάσει της ιδιότητας 2. Το αποτέλεσμα είναι και στις δύο περιπτώσεις κοινό, έτσι. Είναι λάμδα επί ζ στη θέση του ζ. Βλέπετε λοιπόν, οι ιδιότητες με απαλλάσσουν μερικές φορές από την δυσκολία του να εφαρμόσουν τον ορισμό. Η ακολουθία είναι τετράγωνο. Μερικές περιπτώσεις απλά χτίζουμε ένα μικρό τυπολόγιο. N τετράγωνο. Πάλι το N τετράγωνο μπορεί να το δει κανείς ότι είναι N επί N. Άρα, χρησιμοποιώντας μία φορά την N ως γνωστή ακολουθία, βάσει της ιδιότητας 3, πρέπει να παραγωγήσω την γεννήτρια της N και να πολλαπλασιάσω επί ζ. Αν κάνετε εδώ τις πράξεις, μετά από μερικές απλοποίησεις προκύπτει αυτό το αποτέλεσμα. Δεν λέω να τους μάθουμε όλους αυτούς τους τύπους απ' έξω. Ίσως ο μόνος τύπος που πρέπει να θυμόσαστε απ' έξω σε σχέση με τις γνωστές γεννήτριες είναι αυτός. Ότι το λάμδα στην N έχει αυτή εδώ τη γεννήτρια. Τα άλλα εντάξει. Λίγο πολύ αν ξέρετε πάνω κάτω τις ιδιότητες προκύπτουν. Να πω την αλήθεια, όποτε χρειάζονται, όποτε έχουν χρειαστεί αυτά σε εξετάσεις, έχω δώσει έτσι και στο τυπολόγιο, οπότε δεν τίθεται θέμα. Άρα λοιπόν, από τη μια μεριά έχουμε 2, 3, 5 γνωστές περιπτώσεις. Θα μου πείτε αρκούν αυτές. Σε μεγάλο βαθμό ναι, γιατί δείτε λίγο τι γίνεται. Αν ήθελα να το πω και παρακάτω αυτό εδώ την ιστορία αυτή, θα μπορούσα να βρω ας πούμε το N τρίτης, το N τετάρτης διαδοχικά. Ή αν ήθελα να βρω συνδυασμούς αντίστοιχους, N τετράγωνο επί λάμδα στην N, N τρίτης επί λάμδα στην N. Έχοντας στη διάθεσή μου τους αντίστοιχους τύπους με σκέτο το N τετράγωνο, αντικαθιστώ πάνω τους όπου ζείτε το λάμδα ζείτε και θα προέκυπτε. Άρα γενικά έχω μια αρκετά μεγάλη γκάμα του τι μπορώ να κάνω. Αλλά το κυριότερο ίσως είναι ότι αν σας έλεγα τώρα ότι έχω την ακολουθία χn, η οποία είναι 3 συν 5n συν 7n επί λάμδα στην n. Ποια είναι η γεννήτριά της? Εδώ πρέπει να αξιοποιήσετε ουσιαστικά, να πω η χ του ζ δηλαδή ποια είναι, να θυμηθείτε ότι οι γεννήτριες λειτουργούν γραμμικά, που σημαίνει θα βρω τη γεννήτρια του 3 χωριστά, τη γεννήτρια του 5n χωριστά και τη γεννήτρια του 7n επί λάμδα στην n χωριστά. Και αν θέλετε το λάμδα να μην το κάνω, να μην το αφήσω έτσι γενικό, βάλτε το ότι είναι 3 στην n, για να μην το έχουμε σαν παράδειγμα. Τι θα έπρεπε λοιπόν να σκεφτώ? Ότι το 3, εντάξει δεν ξέρω τη γεννήτριά του, όλο το 3 είναι 3 επί 1. Άρα είναι 3 φορές η γεννήτρια του 1. 3 δηλαδή επί 1 προς 1 πλην ζ. Ποια είναι η γεννήτρια του 5n? Δεν την ξέρω, αλλά ξέρω τη γεννήτρια του 1. Άρα θα είναι 5 φορές η γεννήτρια του n. Η γεννήτρια του n είδαμε ποια? Ήταν ζ προς 1 μείον ζ στο τετράγωνο, αν θυμάμαι καλά. Και με το πεντάρι βέβαια μπροστά. Ο συντελεστής δηλαδή. Για λίγο να τσεκάρω, δεν κάνω κανένα λάθος. Ναι, καλά το έγραψα. Ποια είναι η γεννήτρια του 7n επί 3 στην n? Με το 7 δεν ξέρω να τη βρω, αλλά το 7 δεν επηρεάζει τον υπολογισμό, απλά είναι συντελεστής. Εφαρμόζω λοιπόν αυτόν τον τύπο, που λέει 1 μείον 3z στο τετράγωνο. Τώρα εδώ, μου ξεφεύγει λίγο. Στον αριθμητή έχω το 7 σίγουρα και έχω και το λάμδα επί ζ. Το λάμδα είναι 3, θυμίζω. 3z.
Και να η γεννήτρια που ζητάω. Καταλάβατε δηλαδή, αν η γεννήτριά μου είναι εκφρασμένη, η ακολουθία μου είναι σπασμένη σε άθροισμα επιμέρους απλούστερων ακολουθιών, μπορώ να βρω τη γεννήτρια, τη συνολική γεννήτρια, κομμάτι-κομμάτι. Αυτό είναι μεγάλη ευκολία, όπως καταλαβαίνετε, έτσι, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ είτε σε αυτή τη διαδικασία του υπολογισμού της συνήθους γεννήτριας ενός μιας ακολουθίας που είναι γραμμικός συνδυασμός απλούστερων ακολουθιών, αλλά κυρίως θα έλεγα ότι με βοηθάει στην αντίστροφη διαδικασία. Το επόμενο λοιπόν βήμα μας είναι ακριβώς αυτό, όπου θέλουμε να ξεπακετάρουμε. Δηλαδή, ξέρουμε τη γεννήτρια συνάρτηση, μας έχει προκύψει μέσα από κάποια διαδικασία και τώρα να ζητούμε τη γεννήτρια που της αντιστοιχεί. Βέβαια, δεν μπορούμε να απαντήσουμε σε όλες τις περιπτώσεις, για να πω την αλήθεια, έτσι. Μπορούμε να απαντήσουμε όμως σε μια αρκετά μεγάλη κατηγορία γεννητριών συναρτήσεων, οι οποίες λέγονται ρητές. Τι είναι οι ρητές συναρτήσεις? Είναι ουσιαστικά πηλίκα πολυονίμων. Ας πούμε, όλες οι γεννήτριες που βρήκαμε εδώ στο παράδειγμα το συγκεκριμένο, είναι ρητές. Γιατί? Γιατί είναι κλάσματα, έτσι να δείτε, είναι κλάσματα πολυονίμων του Ζ. Και μάλιστα έχουν και ένα ειδικό χαρακτηριστικό, το οποίο ίσως δεν το εξήγησα, αλλά προκύπτει έτσι με το μάτι, τουλάχιστον το βλέπουμε, είναι αυτό που λέμε αυστηρά κανονικές ρητές συναρτήσεις. Δηλαδή, οι βαθμοί των παρονομαστών, αν παρατηρήσετε, είναι μεγαλύτεροι από τους βαθμούς των αριθμητών. Και βέβαια να πω ότι και η χ του Ζ που έχω βρει εδώ, επίσης είναι ρητή συνάρτηση, γιατί αν καθίσετε εδώ και κάνετε τα κλάσματα ομώνυμα, ουσιαστικά θα καταλήξετε σε μια μεγάλη ρητή συνάρτηση. Σε ένα κλάσμα δηλαδή, πράγματι που είναι κλάσμα πολυονίμων. Το ερώτημα λοιπόν είναι, τι θέλουμε εμείς? Θέλουμε να υπολογίσουμε την ακολουθία που αντιστοιχεί σε μια γεννήτρια συνάρτηση. Μας δίνουν δηλαδή τώρα έτοιμο το αποτέλεσμα και μας ζητάνε να ξεμπλέξουμε την κατάσταση από μία έννοια. Δεν θα κάνω ακριβώς το παράδειγμα αυτό αμέσως, θα κάνω κάτι απλούστερο προς το παρόν. Πάω εδώ. Δείτε λοιπόν μερικές σχετικά απλές περιπτώσεις. Ας πούμε ότι μας δίνουν την ακολουθία, τη γεννήτρια, α του Ζ, να είναι 1 προς 1 μείον Ζ στην τρίτη. Τι το ειδικό έχει αυτή? Πρώτον, έχει αριθμητή σταθερά το 1. Βέβαια, θα μπορούσε να έχει και έναν αριθμό οποιονδήποτε, δεν θα άλλαζε και πολύ το πράγμα. Αλλά κυρίως αυτό που πρέπει να παρατηρήσετε είναι ότι έχει ως παρονομαστή ένα διώνυμο. Και μάλιστα αυτή είναι η μορφή που σας είχα αναφέρει νωρίτερα στα γενικευμένα διανομικά αναπτύγματα, τις οποίες το ανάπτυγμα προκύπτει πολύ εύκολα. Γιατί αυτό γράφεται έτσι κατά βάση, στη μείον 3 τώρα πλέον, έτσι. Και αν θυμηθείτε λίγο, ο τύπος λέει αθροίστε από 0 έως άπειρο. Εδώ πάει το n, το n θυμίζω είναι το 3 τώρα, 3 συν r πλην 1 προς r, διονυμικός συντελεστής είναι αυτός, στη γενικευμένη περίπτωση βέβαια του αναπτύγματος, έτσι, επιζείται στην r πολύ απλά. Δηλαδή, αν το γράψω λίγο πιο απλά, είναι r ίσον 0 έως άπειρο, r συν 2 προς r, επιζέτη στην r. Αν σας έλεγα λοιπόν, ποια είναι η ακολουθία που αντιστοιχεί εδώ, βέβαια, ας κάνω και ένα βηματάκι, αφού το έγραψα ακόμα, να πω έτσι για την ιστορία ότι το r συν 2 προς r διανομικός συντελεστής είναι αυτό, έτσι, είναι r συν 2 παραγωγικό, προς r παραγωγικό, προς 2 παραγωγικό. Αν κάνετε εδώ τις απλοποιήσεις, σκεφτείτε ότι το r συν 2, οι τελευταίοι όροι του γινωμένου που σχηματίζουν το r συν 2 παραγωγικό είναι r, r συν 1 και r συν 2. Όλοι οι όροι μέχρι και το r θα απλοποιηθούν με το παραγωγικό r που βλέπω στον παρονομαστή. Άρα τελικά στον αριθμητή μένει r συν 1 επί r συν 2 δια 2. Λόγω του 2 παραγωγικού.
Δηλαδή τελικά η ακολουθία μου, η γεννήτριά μου είναι αυτή. Αν κάνω τις πράξεις, να μην έχω δυναμικούς συντελεστές. Το ερώτημα είναι ποια είναι η ακολουθία που κρύβεται πίσω από αυτή την συνάρτηση, τη γεννήτρια συνάρτηση. Η απάντηση είναι πολύ απλή. Αρκεί να σκεφτούμε τι σημαίνει γεννήτρια συνάρτηση και να συγκρίνουμε λίγο. Να βάλω εδώ ένα σύννεφο. Τι σημαίνει γεννήτρια συνάρτηση? Γεννήτρια, όπως είδαμε, είναι μια δυναμοσυρά αυτής της μορφής. Και αν συγκρίνει τα πράγματα ένα προς ένα, δηλαδή έχω το άθροισμα από 0 έως άπειρο και στις δύο περιπτώσεις. Αν συγκρίνουμε λίγο, θα δούμε ότι αυτό που τελικά πρέπει να ερμηνεύσουμε ως ακολουθία είναι οι συντελεστές του ζ στην R. Στην πρώτη. Ποιος είναι ο συντελεστής του ζ στην R, λοιπόν? Είναι αυτό το πλασματάκι εδώ. Ποια είναι λοιπόν η ακολουθία που προκύπτει από εδώ? Άρα, ποια είναι η α R, ας το γράψουμε αρχικά. Χρησιμοποιώ το γράμμα R για να μην μπερδευόμαστε, έτσι, για να ταιριάζει ακριβώς με αυτό που βλέπετε εδώ. Είναι ουσιαστικά η R συν 1 επί R συν 2 δια 2. Έτσι. Ή αν θέλετε να το γράψετε με N, αλλάξτε απλά το όνομα, δεν είναι τίποτα. Κάντε το έτσι. N συν 1. Τώρα το μου τζόρος άσχημα. Είναι αυτή. Άρα, βλέπετε, υπολόγισα την ακολουθία γιατί μπόρεσα να αναπτύξω την σειρά μου, που ήταν γραμμένη, την γεννήτρια συνάρτηση, η οποία ήταν γραμμένη σε μορφή κλειστού τύπου, συναρτησιακού τύπου, μπόρεσα να την αναπτύξω σε άθροισμα δυνάμεων του Ζ. Αυτό είναι το κόλπο όλο. Αν το κάνω, αν το καταφέρω, τότε ουσιαστικά έχω βρει την ακολουθία. Γιατί η ακολουθία δεν είναι τίποτα άλλο παρά οι συντελεστές αυτής εδώ της δυναμοσυράς. Και αυτό ίσως είναι μια πρώτη εύκολη περίπτωση. Τώρα, ας το πάμε ένα βήμα παρακάτω. Πριν πάω δηλαδή στο παράδειγμα του ΒΖ. Φανταστείτε τώρα να έχω στον αριθμητή όχι απλά μονάδα, να έχω κάτι στη μορφή, ας πούμε, ζ συν 2. Αριθμητής και ίδιο παρονομαστή. Τι αλλάζει? Όχι πολλά πράγματα, θα έλεγα. Δηλαδή, τελικά, αυτό εδώ μπορείτε να το γράψετε σαν γινόμενο αυτής της μορφής. Σωστά. Ναι, αλλά το 1 μείον ζ στη μείον 3, ξέρουμε πώς να το αναπτύξουμε. Το ζ συν 2 δηλαδή προς το παρόν το αφήνω απ' έξω. Εδώ θα πάρω, τώρα το γράφω απευθείας R συν 2 προς R, να μην γράφουμε πολλά, επί Z συν R. Έτσι. Είναι αυτό εδώ. Ποιο είναι το αποτέλεσμα, δηλαδή ποια είναι η ακολουθία Β τελικά που κρύβεται εδώ πίσω? Αυτό που πρέπει να ρωτηθώ είναι λοιπόν ποιος είναι ο συντελεστής του Z στην R σε όλο αυτό εδώ το γινόμενο. Δείτε λίγο καλύτερα τι λέει αυτό, να το γράψω λίγο εδώ το ίσον τώρα για να έχουμε χώρο. Είναι Z συν 2 επί. Εδώ θα πάρω ένα άθροισμα όπου το R διατρέχει τους αριθμούς, ουσιαστικά σκεφτείτε είναι το R συν 1 επί R συν 2 δια 2, έτσι. Ο πρώτος όρος για άρισον 0 βγάζει πόσο? Αν βάλετε άρισον 0 εδώ πάνω. Σημειώσω λίγο ότι αυτό είναι R συν 1, το βρήκαμε πριν, επί R συν 2 δια 2. Άρα λοιπόν, για άρισον 0 βγάζει 2 δια 2 1, επί ζ στη 0 και άρα ο πρώτος όρος είναι 1. Για άρισον 1, ο πρώτος όρος είναι ποιος? Ο δεύτερος όρος μάλλον είναι αυτός. Θα πάει 3 επί 2, 6, δια 2, 3. Ο επόμενος όρος είναι ποιος? Για άρισον 2, έτσι, για άρισον 2, θα πάμε 3 επί 4, δια 2. 12 δια 2 κάνει 6. Ο μέθ επόμενος όρος είναι για άρισον 4, 4
καλά τα λέω, πέρασε έναν όρο τώρα, είναι το R είναι 3 τώρα, sorry, πήγα πιο μπροστά από ό,τι έπρεπε. Για R ίσον 3, έχουμε λοιπόν 4 επί 5, 20 δια 2, 10. Ας γράψω ακόμη έναν. Για R ίσον 4, που θα μας δώσει το Z τετάρτης, πάει πώς? Θα πάει 5 επί 6. 30 δια 2, 15. Και βέβαια δεν τελειώνει εδώ. Ο γενικός όρος πάντως της ακολουθίας είναι αυτός. Το γράφω έτσι κάπως. Το ερώτημα λοιπόν τελικά είναι όλο αυτό μαζί ποια ακολουθία δίνει? Γιατί εντάξει, για την παρένθεση που έχω γράψει για το άθροισμα είναι αυτή εδώ η αριθμή. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό είναι το α0, αυτό είναι το α1, το α2 κτλ. Αν το γράφατε όμως όλο αυτό μαζί, πώς θα γινόταν? Αν κάναμε δηλαδή τον πολλαπλασιασμό. Η ιδέα είναι ότι το ζ πολλαπλασιάζει κάθε έναν από αυτούς τους όρους και το 2 επίσης πολλαπλασιάζει κάθε έναν από αυτούς τους όρους. Άρα λοιπόν, αν ήθελα εδώ να κάνω μία πράξη, ας πούμε, για να δω ποιος είναι ο συντελεστής από όλο αυτό εδώ του ζ στην R, ας το θέσω πιο συγκεκριμένα. Μπορείτε να μου πείτε ποιος είναι ο πρώτος όρος της ακολουθίας? Δηλαδή, αν ονομάσω την ακολουθία Β. Ο Β0 όρος ποιος είναι? Μπορεί να το πει κανείς? Ή πώς θα προέκυπτε? Αυτό που πρέπει να αναζητήσω είναι σε όλη αυτή την παράσταση πώς βγαίνει Ζ στη μηδενική. Πώς βγαίνει σταθερή όρη. Με ποιον τρόπο μπορεί να προκύψει σταθερός όρος εδώ? Πολλαπλασιάζοντας το Z με το 1. Z επί 1 κάνει Ζ. Αυτό θα δώσει τον Β1 όρο. Με το 2 ίσως. Το 2 επιπλέον, μόνο αυτός ο τρόπος υπάρχει. Άρα λοιπόν το Β0 είναι το 2. Ο Β1 όρος ποιος είναι? Σκεφτείτε τώρα. 2Z επί 3Z. Για πείτε το ξανά, το άκουσα. 2Z επί 3Z. 2Z από πού είναι? Πού ήρθε το 2Z? 3Z τετράγωνο συν 6Z ήθελα. Ναι, μα το Z τετράγωνο δεν είναι Z. Είναι Z τετράγωνο. Σκεφτείτε λίγο, αυτό είναι ο συντελεστής που αντιστοιχεί στο Z στη μηδενική. Αυτό πρέπει να είναι ο συντελεστής που αντιστοιχεί στο Z στην πρώτη. Πώς μπορεί να προκύψει από τις δύο παρενθέσεις Z στην πρώτη? Ναι. Ακούω. Z επί 1. Z επί 1, ένας τρόπος είναι αυτός. Και Z επί 1 και πόσες μπορεί να προκύψει? 2 επί 3Z. Άρα συνολικά θα έχω 1Z και 6Z. Συνολικά 7Z. Το 7 δεν ζητώ. Καταλάβετε πώς πάει? Τώρα, ο επόμενος όρος είναι ποιος? Πώς θα έβγαζα δηλαδή Z τετράγωνο? Με ποιους τρόπους μπορεί να βγει Z τετράγωνο? Κοίταξε, είναι λίγο απλό. Είναι σχετικά απλό αν το κάνεις συστηματικά. Δηλαδή, ο σταθερός όρος της παρένθεσης του Z συν 2 εννοώ. Το 2 πολλαπλασιάζει ουσιαστικά τον αντίστοιχο όρο Z τετράγωνο, άρα βγάζει 12, ενώ μπορεί να προκύψει Z τετράγωνο λόγω του πολλαπλασιασμού του Z με μια δύναμη μικρότερη στη σειρά. Δηλαδή, από τη μια μεριά έχετε το Z επί 3Z, που κάνει 3Z τετράγωνο, και από την άλλη μεριά έχετε το 12Z τετράγωνο. Σύνολο, είπαμε 3 συν 12. 15. Ποιος είναι ο γενικός όρος? Ο γενικός όρος λοιπόν θα προέκυπτε, ο VR δηλαδή, θα προέκυπτε πώς? Αναζητώντας το συντελεστή του Z στην R. Και σκέφτομαι λοιπόν πώς μπορεί να προκύψει το Z στην R σε αυτή εδώ την ακολουθία. Πολλαπλασιάζοντας με τον Z στην R συν 1 το κομμάτι του Z, ενώ το συντελεστή του που έχει... Συν 1 ή πλην 1? Πλην 1. Z στην R πλην 1. Α, άκουσα συν. Ναι, στην R πλην 1. Ναι, σωστά, το άκουσα σαν συν. Εντάξει, ναι, πράγματι. Άρα λοιπόν μπορεί να προκύψει με δύο τρόπους. Ο πρώτος, ο εύκολος, είναι να πολλαπλασιάσετε με 2 αυτόν τον όρο που βλέπετε εδώ. Άρα 2 επί R συν 1 επί R συν 2 δια 2 και όλο Z στην R. Το γράφω. Είναι 2 φορές λοιπόν το R συν 1 επί R συν 2 δεύτερα.
Αλλά αυτός δεν είναι ο μόνος τρόπος, έτσι να βάλω εδώ ένα διαχωριστικό, γιατί σκέφτομαι ότι ο αμέσως προηγούμενος όρος εδώ ποιος θα είναι. Μάλλον θα χρειαστώ χώρο όμως, θα το σβήσω λίγο, θα το ξαναγράψω. Ο αμέσως προηγούμενος όρος, τώρα γράφω αυτόν που ήδη είχα, έτσι, θα ήταν ποιος? Πάλι θα ήταν δεύτερα, εδώ θα ήταν z στην r πλην 1. Ο r επί r συν 1. R επί r συν 1, ακριβώς. Πώς μπορεί λοιπόν να συνδυαστεί αυτός ο όρος με κάποιο όρο από την πρώτη παρένθεση, ώστε να μας δώσουν πάλι z στην r. Προφανώς να πολλαπλασιαστεί το z με το z στην r πλην 1. Αυτό έχει συντελεστεί 1 επί r συν 1 δια 2. 1 επί r συν 1 δια 2. Συνολικά δηλαδή, αν κάνετε εδώ τις πράξεις, εντάξει, τα διάρκεια κανονικά απλοποιούνται, αλλά τέλος πάντων, αν κρατήσω το διάρκεια κοινό παρονομαστή, για να μην χαλάω τώρα την παράσταση, και βγάλω κοινό παράγοντα το r συν 1, έχω 2 φορές το r συν 2, συν r. Τώρα κάνω λίγο τις πράξεις γρήγορα για να μην παιδευόμαστε. Εδώ θα πάει, αν δεν κάνω λάθος, 3r συν 4. R συν 1 προς 3 επί R συν 4. Αυτός είναι λοιπόν ο γενικός όρος της ακολουθίας. Βλέπετε λοιπόν ότι μπορώ να προβλέψω, δεν είναι τόσο απλό τώρα, αλλά μπορώ να προβλέψω το ζητούμενο. Κάπως έτσι λοιπόν δουλεύουμε για να αποκαταστήσουμε, να βρούμε το γενικό όρο της ακολουθίας που αντιστοιχεί σε μια δεδομένη συνάρτηση. Αυτό βέβαια υπό τον περιορισμό πάντα ότι ο παρονομαστής είναι δύναμη ενός διονύμου. Και βέβαια ακόμη ένα παραδειγματάκι που αξίζει ίσως να αναφέρω είναι αυτό. Τι θα γινόταν αν δεν ήταν 1 προς 1 μείον ζ στην κάτι. Δηλαδή φανταστείτε τώρα μία γεννήτρια γάμα, ας την πω, και ας αφήσω απλό τον αριθμητή για να μην έχουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Έχω εδώ 2ζ συν 3. Τι μπορώ να κάνω? Και όλο βάλτε στην Τετάρτη. Πώς μπορώ να το φέρω σε μία μορφή που να μοιάζει στο 1 προς 1 μείον ζ στην κάτι. Αρκεί να χειριστώ κατάλληλα τους αριθμούς, δεν είναι τόσο δύσκολο. Δηλαδή, σκεφτείτε, πρώτον, θα το γράψω έτσι. Σαν αρνητική δύναμη δηλαδή, του 2ζ συν 3, σαν γενικευμένο διανομικό ανάπτυγμα. Θα ήθελα λοιπόν κάπως, εδώ στο ζ, να δημιουργήσω ένα συντελεστή, να φτιάξω μία μονάδα στο σταθερό όρο και να δω τι μου προκύπτει εδώ στο ζ. Για να δημιουργήσω λοιπόν εδώ τη μονάδα, δεν έχω παρά να τραβήξω κοινό παράγοντα το 3 εκτός παρένθεσης. Δηλαδή 3 και εδώ θα έχω ουσιαστικά 2 τρίτα ζ συν 1 και όλες στη μείον 4. Είναι ένας απλός αλγεβρικός χειρισμός. Το 3 στη μείον 4 ουσιαστικά είναι 1 προς 3 στην Τετάρτη, έτσι. Το υπόλοιπο μπορώ να το δω ότι είναι έτσι. Μπορώ τώρα να αναπτύξω, σύμφωνα με όσα ξέρω, αυτό εδώ το διώνυμο. Ναι, αρκεί να σκεφτώ ότι δεν έχω 1 προς 1 μείον ζ, αλλά έχω στη θέση του μείον ζ το 2 τρίτα ζ. Άρα είναι 1 προς 3 στην Τετάρτη. Και ο τύπος που αντιστοιχεί τώρα εδώ είναι άρισο 0 έως άπειρο. Εδώ θα πάει πάλι 4 συν r πλην 1 προς r. Το 4 είναι αυτό εδώ. Έτσι. Στη θέση του ζ όμως τώρα, σκεφτείτε τι θα έπρεπε να θεωρήσω ότι είναι η βάση αυτής της δύναμης για να έμφραζε μείον ζ. Το μείον 2 τρίτα ζ στην r. Σκεφτείτε ότι αυτό ας πούμε αντιστοιχεί σε μια γεωμετρική πρόοδο. Η γεννήτρια μιας γεωμετρικής πρόοδου. Αν ήταν στην πρώτη, αν δεν είχαμε αυτό, ποιος ήταν ο λόγος λάμδα που θα είχα εδώ? Θα ήταν το μείον 2 τρίτα.
Άρα λοιπόν αυτή εδώ είναι, αν μας ρωτήσουν τώρα ποια είναι η ακολουθία Γ, R, είναι ουσιαστικά 1 προς 3 στην Τετάρτη, ο συντελεστής που έχω εδώ μπροστά, 4 συν R πλην 1 προς R, επί μείον 2 τρίτα στην R. Γιατί ο συντελεστής του Z στην R έχει αυτόν τον συντελεστή μπροστά, το μείον 2 τρίτα στην R. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία της αντιστροφής σε πρώτη φάση, εφόσον, ξαναλέω, ο παρανομαστής μου είναι δύναμη διονύμου. Και θα δικαίως κάποιος θα αναρωτηθεί, καλά, ναι, όμως αυτό συμβαίνει πάντα, δηλαδή πάντα έχω διώνυμους παρανομαστές, δηλαδή αν έχω ένα τριώνυμο, τι γίνεται. Εκεί λοιπόν έχουμε άλλα εργαλεία στη διάθεσή μας. Έχουμε μια διαδικασία που μάλλον την έχετε ξανασυναντήσει και θα τη συναντήσετε μάλλον και σε άλλα. Την έχουμε συναντήσει μάλλον μαζί στα μαθηματικά 2 ήδη, στο μετασχηματισμό Λαπλάς, ας πούμε, ή θα το έχετε συναντήσει στα ολοκληρώματα. Είναι η διαδικασία, όπως είπα, της ανάλυσης σε μερικά κλάσματα. Προσπερνάω τα παραδείγματα αυτά, γιατί είναι εντελώς αντίστοιχα με αυτά που κάναμε μέχρι τώρα, έτσι, το παράδειγμα του συγκεκριμένου. Τι κάνουμε λοιπόν? Εφόσον ο αριθμητής έχει μικρότερο βαθμό από τον παρανομαστή, μπορώ να κάνω το εξής, να παραγοντοποιήσω τον παρανομαστή σε διώνυμα, σε γινόμενο δυνάμεων διονύμων, ανάλογα τώρα πόσες είναι οι ρίζες και ποια είναι η πολλαπλότητά τους, χοντρικά, και από εκεί και πέρα η άλγευρα μου λέει ότι μπορώ ανάλογα με την πολλαπλότητα κάθε ρίζας να γράψω τη ρητή συνάρτηση σαν άθροισμα μερικών κλασμάτων. Και παρατηρήστε ότι τα κλάσματα αυτά, τα μερικά κλάσματα που λέμε, έχουν αριθμητές σταθερούς αριθμούς και παρονομαστές διώνυμα ή δυνάμεις διώνυμων. Άρα για κάθε ένα από τα επιμέρους κλασματάκια ξέρω να αναπτύξω με τη βοήθεια του γενικευμένου διονυμικού αναπτύγματος. Άρα το ερώτημα μόνο είναι τελικά πώς γίνεται αυτή η ανάλυση σε μερικά κλάσματα, πώς έχοντας δηλαδή μία ρητή συνάρτηση της οποίας ο παρονομαστής δεν είναι διώνυμο, μπορώ πλέον να την αναπτύξω, να τη σπάσω, να το πω καλύτερα, να τη χωρίσω σε άθροισμα μερικών κλασμάτων, που είναι απλούστερα κλάσματα. Ας το κάνουμε λοιπόν σε αυτό το παράδειγμα. Και ίσως είναι καλύτερα να το κάνουμε με το χέρι. Έχω λοιπόν στον αριθμητή την συνάρτηση της συνάρτησης το z συν 1, στον παρονομαστή το z τετράγωνο μείον 3z συν 2. Ας το κάνουμε εδώ. Το ζητούμενο φυσικά είναι να βρεθεί η ακολουθία που αντιστοιχεί σε αυτή τη ρητή συνάρτηση. Και νομίζω αυτό είναι το τυπικό παράδειγμα, η κλασική περίπτωση. Έτσι. Υπάρχουν και πιο εξειδικευμένα παραδείγματα, έτσι, σίγουρα, αλλά νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί εμείς να παιδευτούμε και πολύ. Άρα λοιπόν η ακολουθία, η γεννήτρια, αν τη θυμάμαι καλά, είναι αυτή. Κόπα ήταν μείον 3z. Για να τσεκάρω λίγο την εντέγραψη σωστά. Ναι. Ποια είναι λοιπόν η κατάληξη εδώ? Τι κάνουμε? Αυτό που πρέπει να παρατηρήσω σε πρώτη φάση είναι ότι αυτό που με ενοχλεί, ας το πω έτσι, των εισαγωγικών, είναι ότι ο παρονομαστής δεν είναι διώνυμο, είναι τριώνυμο. Είναι δευτεροβαθμού. Σε πλήρη μορφή. Αυτό που μπορώ να κάνω όμως με τα τριώνυμα, και θεωρητικά μπορώ να κάνω και σε πολυώνυμα μεγαλύτερων βαθμών, θεωρητικά μόνο, γιατί πρέπει να είναι στημένη άσκηση για να γίνεται εύκολα. Στα τριώνυμα όμως μπορώ να το κάνω πάντα. Είναι τι? Να παραγοντοποιήσω τον παρονομαστή. Πώς γίνεται η παραγοντοποίηση? Ο πιο απλός τρόπος είναι να βρω τις δύο ρίζες του. Ρίζες του παρονομαστή λοιπόν. Το κάνω εδώ στην άκρη. Οι δύο ρίζες είναι z1, z2. Είναι μείον β, 3 δηλαδή, συμπλήν το β τετράγωνο που είναι 9, μείον 4 φορές το ΑΓ, μείον 8, δια 2. Και προφανώς η υπόρριζη ποσότητα είναι θετική, είναι 1, η ρίζα του 1 είναι απλά 1, το γράφω έτσι λίγο να το θυμάμαι, και οι δύο ρίζες που προκύπτουν από εδώ είναι 3 και 1, 4 δια 2, 2, 3 πλην 1 κάνει 2 δια 2, μας δίνει 1. Άρα οι δύο ρίζες μου είναι το 1 και το 2. Αυτή είναι η ιδέα. Αυτό σημαίνει ότι
εφόσον και ο συντελεστής του ζ τετράγωνο είναι μοναδιαίος, ότι το κλάσμα μου μπορεί πλέον να παραγοντοποιηθεί κατά αυτόν τον τρόπο. Ζ μείον τη μία ρίζα, το ένα, επί ζ μείον την άλλη ρίζα. Αυτό το ξέρουμε, έτσι. Είναι κλασική παραγοντοποίηση αυτή. Ναι, αλλά αυτό μας φέρνει πλέον σε μία μορφή όπου η συνάρτηση μπορεί να αναλυθεί σαν άθροισμα, να γραφεί σαν άθροισμα μερικών κλασμάτων. Τι μας λέει δηλαδή η θεωρία? Ότι εφόσον έχετε δύο διώνυμα στον παρονομαστή, οι δύο ρίζες αν θέλετε, για κάθε μία από αυτές φτιάχνετε ένα κλασματάκι που έχει ως παρονομαστή το αντίστοιχο διώνυμο. Το z πλην 1 δηλαδή και το z πλην 2. Παρατηρήστε λίγο τη διαφορά, έτσι. Εδώ πολλαπλασιάζονται μεταξύ τους, έτσι, είναι όλο ένα κλάσμα, και εδώ υποθέτω ότι μπορώ να σπάσω αυτό το άθροισμα, αυτό το κλάσμα σε άθροισμα. Με το σκεπτικό ότι όταν αυτά θα ξαναγίνουν ομώνυμα, αν πάω να τα προσθέσω, αν ήθελα να τα προσθέσω, τώρα εφαρμόζω την αντίστροφη διαδικασία, ο παρονομαστής θα είχε τι? Θα είχε ο παρονομαστής θα ήταν το γινόμενο των δύο αυτών διωνύμων. Το z πλην 1 επί z πλην 2. Θα επανερχόμουν δηλαδή εκεί από όπου ξεκίνησα. Το ερώτημα λοιπόν είναι ποιες είναι οι σταθερές α και β που πρέπει να μπουν εδώ πάνω. Και βέβαια για να τις υπολογίσω υπάρχουν διάφορες μεθοδολογίες. Η πιο απλοϊκή ίσως, αλλά αρκετά χρονοβόρα, είναι να κάνει κανείς πράγματι ομώνυμα τα κλάσματα, βάζοντας εδώ καπελάκια και συγκρίνοντας μετά αριθμητή και παρονομαστή μεταξύ των δύο τελευταίων κλασμάτων να προκύψουν αυτές οι δύο σταθερές. Αυτό θα απαιτούσε όμως την επίλυση ενός συστήματος. Υπάρχει όμως η πιο εύκολη μεθοδολογία, εκείνη που είχαμε πει, η μέθοδος του Heaviside, ναι. Θα πολλαπλασιάσουμε τις ρίζες κάθε φορά. Ναι, η διαδικασία λοιπόν είναι η εξής, ότι ο συντελεστής α, και θεωρείται γνωστή, έτσι, να μην καθόμαστε τώρα, την έχουμε κάνει στα μαθηματικά 2 και λογικά και κάποιο τύπου ολοκληρώματα πρέπει να έχετε κάνει με αυτή τη μέθοδο. Ο συντελεστής α προκύπτει πολύ απλά, παίρνοντας τη συνάρτηση α του ζ όπως ήταν, πολλαπλασιάζοντας την με το διώνυμο που αντιστοιχεί στον αριθμητή που θέλετε να βρείτε, δηλαδή έτσι όπως είναι ζ πλην 1 επί ζ πλην 2, πολλαπλασιάζω με το ζ πλην 1, ώστε να εφαρμοστεί ουσιαστικά μια άρση προσδιοριστίας. Θα απλοποιηθούν λοιπόν αυτοί εδώ οι όροι και εγώ έχω να πάρω απλά το όριο όταν το ζ τίνει στη ρίζα του παρονομαστή που μόλις απλοποίησα. Στο 1. Δηλαδή, σκεφτείτε, είναι το όριο του ζ συν 1 προς ζ πλην 2. Πρακτικά, αν το θυμόσαστε, είχαμε πει το εξής, ότι πάρετε, όπως βλέπετε έτσι, τη συνάρτηση, τη ζ συν 1 προς ζ πλην 1 επί ζ πλην 2, και όταν θέλετε να βρείτε το συντελεστή του ζ πλην 1, κρύψτε από εδώ το ζ πλην 1 και αντικαταστήστε πάνω σε αυτό που απέμεινε, αυτό κάνουμε ακριβώς τώρα, την τιμή ζ ίσον 1, τη ρίζα δηλαδή που αντιστοιχεί στο ζ πλην 1. Αυτό θα σας δώσει το συντελεστή α. Γιατί εξηγείται με βάση τη διαδικασία που είχα εξηγήσει σε προηγούμενο μάθημα, στα μαθηματικά 2. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Όταν εφαρμόσουμε τη διαδικασία αυτή, πρέπει να την κάνουμε αναλυτικά ή μπορούμε να πούμε όχι, από αυτό θεωρείται γνωστή. Okay. Δηλαδή, αυτό αν γράψετε είναι υπέραρκη αυτό. Ότι το α προέκυψε από αυτό το όριο, είναι 1 και 1 κάνει 2 στον αριθμητή, 1 πλην 2 κάνει πλην 1. Δηλαδή ο α τελικά είναι μείον 2. Αντίστοιχα ο β θα είναι το όριο, όταν το ζ τίνει στο 2 τώρα, του κλάσματος που προκύπτει μετά την απλοποίηση του ζ-2. Αφού διώξετε δηλαδή αυτόν τον όρο που δημιουργούσα πυρισμό κανονικά, είναι μια άρσια προσδιοριστίας ουσιαστικά. Αυτό μας δίνει λοιπόν στον αριθμητή 3, ζ και 1 κάνει 3, 2 πλην 1 κάνει 1, 3 πρώτα. 3 δηλαδή. Άρα, να το γράψω ξανά, τι καταφέραμε. Γράψαμε λοιπόν την α του ζ σαν ένα πρώτο κλάσμα με αριθμητή το μείον 2 και παραγνωστεί το ζ πλην 1 και ένα δεύτερο κλάσμα με αριθμητή 3 και παραγνωστεί το ζ πλην 2. Ναι, αλλά αυτά τα δύο τώρα μπορούμε να τα φέρουμε σε μία μορφή
η οποία είναι διαχειρίσιμη. Γιατί είναι διώνυμα. Μπορώ εύκολα δηλαδή να βρω το ανάπτυγμά τους. Για να τα κάνω λίγο πιο όμορφα, δείτε, εγώ ξέρω εύκολα τον τύπο του 1 ζ, να το γράψω στη συννεφάκι εδώ πέρα, του 1 ζ στη μείον κάτι. Πώς αναπτύσσεται. Πώς λοιπόν μπορώ να τα φέρω περίπου σε αυτή εδώ τη μορφή. Ή αν θέλετε στη μορφή 1 μείον, για να το κάνουμε λίγο γενικότερο, μείον λάμδα ζ για όλες τη μείον 1. Έχει ένα άθροισμα συγκεκριμένο εδώ. Θα το δείξω τώρα. Πώς μπορώ λοιπόν το πρώτο κλάσμα να το φέρω σε αυτή τη μορφή. Προφανώς αρκεί να αλλάξω λίγο εδώ το πρόσημο του παρονομαστή, να το γράψω δηλαδή 1 πλην ζ, και βέβαια τραβώντας το μείον κοινό παράγοντα απ' έξω, απλοποιείται το μείον που έχω στον αριθμητή. Άρα αυτό κάνει συν 2 προς 1 μείον ζ. Τώρα εδώ αντίστοιχα, επειδή θα ήθελα να το φέρω στη μορφή 1 μείον κάποιες φορές το ζ, τραβάω κοινό παράγοντα, φανταστείτε το 2 ή καλύτερα το μείον 2. Αυτό θα δώσει 1 μείον ζ δεύτερα. Έχω δικαίωμα να το κάνω, να κάνω τον πολλαπλασιασμό, είναι το ίδιο πράγμα. Η διαφορά βέβαια είναι τώρα ότι έβγαλα εδώ ένα συντελεστή 3 στη μείον 2. Όμως, για κάθε ένα από αυτά εδώ, να το γράψω ακόμα μία φορά για να φαίνεται πιο καθαρά, να το γράψω έτσι τώρα, 2 επί 1 μείον ζ στην πλην 1 είναι αυτό, το πρώτο κλάσμα, ενώ το άλλο είναι μείον 3 δεύτερα επί 1 μείον ζ δεύτερα και όλο στη μείον 1. Λοιπόν, τα αναπτύγματα αυτών εδώ των δύο νήμων είναι γνωστά. Ούτε καν χρειάζεται να μπείτε στη λογική αυτού του τύπου. Όλο αυτό το γράψω είναι r ίσον 0 έως άπειρο. Ποιο είναι το n για μας? Είναι 1 συν r πλην 1 προς r επί z στην r μείον 3 δεύτερα. Τώρα η διαφορά μας είναι ότι δεν έχω σκέτο ζ, έχω λάμδα επί ζ, κατά τα άλλο τύπος είναι ίδιος. Το λάμδα είναι ένα δεύτερο προφανώς. Άρα θα πάει πάλι 1 συν r πλην 1, το 1 ξαναλέω είναι η δύναμη χωρίς το πρόσημο προς r. Και εδώ έχω απλά ζ δεύτερα και όρο στην r. Συνολικά, έχω 2 φορές r ίσον 0 έως άπειρο και δείτε τι γίνεται τώρα εδώ. Η άση και στα δύο διονυμικά αναπτύγματα φεύγουν προφανώς. Έτσι. Άρα μένει διονυμικό ανάπτυγμα r προς r. Το διονυμικό ανάπτυγμα r προς r είναι 1, αν το βρείτε. Άρα δεν έχει συντελεστεί ουσιαστικά εδώ. Είναι ζ στην r λοιπόν από εδώ και μείον 3 δεύτερα. Άθροισμα πάλι από 0 έως άπειρο. Πάλι r προς r κάνει 1. Άρα λοιπόν αυτό γράφεται 1 δεύτερο στην r, άμα σπάσω λίγο το κλάσμα, επί z στην r. Ποιος είναι λοιπόν ο συντελεστής του z στην r σε αυτή την περίπτωση? Ο συντελεστής του z στην r θα δώσει τον όρο αr, της ακολουθίας που ζητάω. Δείτε, από το πρώτο κομμάτι, γιατί τώρα επεξεργαζόμαστε το άθροισμα κομμάτι-κομμάτι, έτσι, θα πάρω 2 φορές το συντελεστή που έχει εδώ, το οποίο είναι απλά 1. Ο συντελεστής του z στην r. Για όλα τα z έχω συντελεστή 1. Άρα δεν γράφω τίποτα άλλο. Μείον 3 δεύτερα. Και εδώ έχω τώρα αντίστοιχα το 1 δεύτερο στην r σαν συντελεστή. Αυτή λοιπόν είναι η ζητούμενη ακολουθία. Το καταλάβατε πώς βγήκε? Είχε ένα επιπλέον βήμα δηλαδή. Αυτή είναι η διαδικασία της αντιστροφής. Στη βασική της μορφή, όταν έχουμε τριώνυμο και έχουμε 2 διακριτές ρίζες, τότε έχουμε πάνω κάτω αυτή τη διαδικασία. Σπάζουμε δηλαδή σε 2 κομμάτια. Τώρα ότι υπάρχουν και πιο σύνθετες περιπτώσεις, και έχω παραδείγματα, θα δούμε την άλλη φορά, υπάρχουν, είναι γεγονός. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει διπλή ρίζα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση, ή τριπλή ρίζα, αν ο βαθμός του παραδείγματος είναι μεγαλύτερος. Μπορεί να έχω μηγαδικές ρίζες.
Και εκεί υπάρχει μια αντιμετώπιση. Όμως για μας τώρα δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις πολύ βασικές περιπτώσεις. Κυρίως, να σας πω την αλήθεια, εμένα με ενδιαφέρει να μπορείτε να εντοπίσετε το συντελεστή του Z στην R. Στις διαφάνειες, για να κλείσω, ακολουθείται μια παρόμοια διαδικασία, δηλαδή πάλι έχω ανάπτυξη σε μερικά κλάσματα, εξηγώ εδώ πώς βγαίνει ο κάθε συντελεστής. Όταν φτάνουμε εδώ, στο τέλος, η μετατροπή γίνεται λίγο διαφορετικά. Δείτε και αυτό το σενάριο. Τα δύο αθροίσματα, τα δύο άπειρα αθροίσματα, δύο σειρές, συμπτύσσονται σε μία. Μπορεί να γίνει αυτό, γιατί έχουμε ακριβώς την ίδια ρύθμιση. Άρα, πάλι το ίδιο αποτέλεσμα προκύπτει φυσικά. Ο συντελεστής του Z στην N, δεν το λέω με R, το λέω με N, είναι αυτός. Άρα, είναι και ο γενικός όρος της ακολουθίας α. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία για να το συνοψίσουμε λίγο και να κλείσουμε για σήμερα. Τι είδαμε καινούργιο σήμερα? Είδαμε ότι μπορούμε εντός εισαγωγικών να πακετάρουμε κάποιες ακολουθίες υπό κάποιες προϋποθέσεις σε μία ρητή συνάρτηση, σε μία συνάρτηση, να το πω καλύτερα, την οποία τη λέμε γεννήτρια συνάρτηση. Βέβαια, στην πράξη επικεντρωνόμαστε σε ρητές γεννήτριες συναρτήσεις. Από τη μια μεριά, λοιπόν, πολλές γνωστές ακολουθίες ή συνδυασμούς τους με τη βοήθεια ιδιωτήτων μπορούμε να βρούμε ποια είναι η γεννήτριά τους, έτσι, έχοντας υπόψη μας έτσι ένα πολύ βασικό τυπολόγιο και τις ιδιότητες, και από εκεί πέρα, έχοντας υπόψη μας το γενικευμένο διανομικό ανάπτυγμα, ίσως και σε συνδυασμό με τη διαδικασία αυτή της ανάλυσης σε μερικά κλάσματα, είδαμε ότι δεδομένης μιας ρητής γεννήτριας συνάρτησης, μπορούμε να βρούμε ποια είναι η ακολουθία που αντιστοιχεί στη δεδομένη συνάρτηση που έχουμε. Το κρίσιμο ζητούμενο, το βασικό ζητούμενο είναι πρώτον να αναπτυχθεί αυτή η γεννήτρια σε δυναμοσυρά. Ξαναλέω, οι τεχνικές είναι πολλές. Θα μπορούσε ίσως κάποιος, να πω και αυτό, να πάρει τη συνάρτηση αυτή έτσι όπως είναι και να έχει αρκετή υπομονή και τα καταφέρει, που δεν θα τα καταφέρει γιατί δεν είναι απλή η μορφή της, να βρει το ανάπτυγμα Taylor γύρω από το 0, έτσι. Να πάρει δηλαδή την τιμή της συνάρτησης στο 0, που είναι ένα δεύτερο. Την τιμή της συνάρτησης της πρώτης παραγόγου πάλι στο 0, της δεύτερης παραγόγου, της τρίτης παραγόγου. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να βρει κανείς τους συντελεστές, αλλά ίσως όχι εύκολα τη γενική μορφή του νιωστού συντελεστή της δυναμοσυράς Taylor που θα δημιουργηθεί. Παρ' όλα αυτά, ξαναλέω, ίσως με διάφορα τεχνάσματα και διάφορα τρίκ, τελικά μπορεί να το κάνει υπό κατάλληλες προϋποθέσεις. Νομίζω όμως ότι η διαδικασία αυτή της ανάλυσης σε μερικά κλάσματα και στη συνέχεια η εφαρμογή του γενικευμένου δυναμικού αναπτύγματος μας οδηγεί πιο γρήγορα και πιο εύκολα σε αποτέλεσμα. Το τελικό ζητούμενο προκύπτει από την αναζήτηση του συντελεστή του όρου Z στην N ή Z στην R, το οποίο όπως θέλετε δεν έχει σημασία ποιος είναι ακριβώς ο δείκτης. Αν μπορέσετε να εντοπίσετε ποιος είναι ο συντελεστής του Z στην N στην παράσταση που θα προκύψει, στη δυναμοσυρά που θα προκύψει, τότε έχετε εντοπίσει ποιος είναι ο γενικός όρος της ακολουθίας. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία. Να πω λοιπόν ποιο είναι ίσως το ενδιαφέρον σε σχέση με τις αναδρομικές, για να κλείσω για σήμερα. Όπως εξήγησα νωρίτερα, σε μερικές περιπτώσεις οι ακολουθίες περιγράφονται αναδρομικά. Αυτό όμως δεν μας εμποδίζει να βρούμε τη γεννήτριά τους. Άρα μπορώ σε αρκετές περιπτώσεις, σε κάποιες μόνο περιπτώσεις, να βρω τη γεννήτρια μιας αναδρομικής ακολουθίας. Αν ακολουθήσω λοιπόν τον αντίστροφο δρόμο στη συνέχεια και βρω την ακολουθία που αντιστοιχεί στη γεννήτρια που βρήκα, αυτή θα προκύψει σε κλειστή μορφή. Και αυτό είναι όλο το τρίκ της επίλυσης αναδρομικών ακολουθιών. Υπάρχει τρόπος με την ιδιότητα που δεν σας έδειξα νωρίτερα, την ιδιότητα 5, να βρείτε τη γεννήτρια μιας αναδρομικής ακολουθίας και στη συνέχεια αντιστρέφοντάς τη να βρείτε τον κλειστό τύπο που της αντιστοιχεί. Μια πολύ χρήσιμη διαδικασία, όχι μόνο βέβαια για την επίλυση αναδρομικών σχέσεων, αλλά και για την επίλυση προβλημάτων συνδυαστικής. Κάτι που θα θέλατε να ρωτήσετε. Είναι το μόνο κεφάλαιο, να πω και αυτό και κλείνω, του μαθήματος του συγκεκριμένου,
που έχει πράξεις. Έτσι. Ξέρω ότι οι πράξεις τρομάζουν, αλλά κάποτε πρέπει να το ξεπεράσετε. Είναι το μόνο κεφάλαιο που εμπλέκει έτσι. Καλησπέρα, μία ερώτηση θέλω να κάνω. Ναι, ναι. Το μάθημα θα το δώσουμε όπως το Σεπτέμβριο Moodle ή θα γράψουμε σε χαρτί? Έτσι όπως πάει το πράγμα, ναι, Moodle θα κάνουμε, ναι. Δεν θα ήταν καλύτερα όμως, κύριε, να δίναμε σε χαρτί και να βγάλουμε φώτο? Γιατί το αποτέλεσμα είναι λίγο μπαμ. Τι εννοώ? Μπορεί να είσαι κοντά στη λύση. Είναι on-off, ας πούμε. Εντάξει, ναι, το ξέρω. Ναι, αυτό είναι on-off. Μπράβο, ναι, είναι on-off. Δεν μπορείς να πάρεις μισή μονάδα που λέει ο λόγος. Ναι. Δεν ξέρω, εντάξει, έχουμε καιρό ακόμα, αλλά... Εσείς τι πιστεύετε? Ότι αυτό νομίζω το συζητήσαμε και την προηγούμενη φορά, δεν ξέρω τυχαία να το ακούσετε, ότι ίσως είναι το μόνο από τα 3 μαθήματα των μαθηματικών στο οποίο εμπλέκομαι, όπου σχετικά η διαδικασία του multiple choice, ας πούμε, βολεύει. Είναι λίγο πιο μπαμ, ας πούμε. Είναι μικρά τα ερωτήματα και γρήγορα, ας πούμε. Και επαγωγικά να το πάρουμε όπως έχουμε και μια συνάφεια με το μάθημα. Το πρόβλημά μας στην εξέταση είναι οι πράξεις. Άρα το μάθημα έχει όλη η ύλη, δεν έχει καθόλου πράξεις εκτός από το τελευταίο κεφάλαιο. Άρα βγάζοντας το τελευταίο κεφάλαιο θα τα πάμε μια χαρά. Όχι, δεν βγαίνει τελείως το τελευταίο κεφάλαιο, απλά σας είπα άτυπα εξαιρούνται οι εκθετικές γεννήτριες, όχι οι απλές γεννήτριες. Δηλαδή, ναι, όντως το κλειδί της υπόθεσης ίσως είναι ακριβώς αυτό, ότι επειδή δεν έχει πολλές πράξεις και τελικά το ερώτημα, ας πούμε, σε ένα... Λοιπόν, να διακόψουμε λίγο την ηχογράφηση, γιατί δεν έχει νόημα να γραφτούν όλα αυτά, αλλά μείνετε, έτσι, τέλος του μαθήματος για σήμερα.